Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους. Ενημερώσουμε την ανοίγει. Λοιπόν, γεια σας. Ευχαριστώ που ήρθατε. Ξεκινάμε με παρουσίαση. Καλησπέρα. Αδάμ Χρήστος. Παρόν. Παρόν. Αναστασόπουλος Νικόλαος. Παρόν. Ανδρουλάκης Ανδρέας. Παρόν. Παρόν. Αντωνιάδης Κωνσταντίνος. Παρόν. Παρόν. Αριανάς Δημήτριος. Απόν. Βεργιτσάκης Εμμανουήλ. Παρόν. Βογιατζόγλου Αργυρούλα. Παρούσα. Παρούσα. Γιαννακούρας Δημήτριος. Παρόν. Παρόν. Δαουλάρης Γεώργιος. Παρόν. Θεοδωρόπουλος Δημήτριος. Απόν. Καρακόνη Ιβερίνα. Παρούσα. Κατσαρός Θεόδωρος. Παρόν. Λιούτας Κωνσταντίνος. Παρόν. Παρόν. Λύκου Σοφία. Παρούσα. Μαγκίτα Ανδριάννα. Παρούσα. Μέλιος Αριστοτέλης. Απόν. Μπινίσκος Αναστάσιος. Παρόν. Μπούζη Βάσο. Παρούσα. Μπουρνελές Νικόλαος. Παρόν. Νάστος Γεώργιος. Παρόν. Σαμάτης Κωνσταντίνος. Παρόν. Σκοπελίτου Ελπίδα. Παρούσα. Τζιβελέκας Ιωάννης. Παρόν. Τόλια Κυπουρού Ναυσικά. Παρούσα. Τσιλίφης Πυρίδων. Απόν. Τσούτσουρας Δημήτριος. Παρόν. Χατζηδάκη Μαρία. Παρούσα. Χρήστου Χρήστος. Παρόν. Παρόν. Χριστινάκη Όλγα. Παρούσα. Παρούσα. Λοιπόν, παρήσατε 25 από τις 29, άρα έχουμε απαρτία. Άρχεται η συνεδρίαση. Θα παρακαλούσα το εξής. Έχω μία ανακοίνωση από την Πρωτοβάθμια Σχολική Επιτροπή του Δήμου και θα ήθελα, επειδή το θέμα που θα συζητήσουμε σήμερα στη ημερήσια διάταξη, δηλαδή η ενημέρωση του Δημοτικού Συμβουλίου για τα οικονομικά δεδομένα του Δήμου, θα πρέπει να συζητηθεί όσο πιο, αν θέλετε, αναλυτικά γίνεται, να περιορίσουμε, αν είναι δυνατόν, τις ερωτήσεις και τις ανακοινώσεις και τα λοιπά της προϋπηρεσίας, δεδομένου ότι θα έχουμε την μεθεπόμενη Τρίτη νέο Δημοτικό Συμβούλιο, στο οποίο θα έχουμε την ευκαιρία να τα αναπτύξουμε. Ως εκ τούτου, θα πρέπει να τηρήσουμε και αυστηρά, ξέρετε ότι δεν το συνηθίζω όταν έχουμε τη δυνατότητα, το χρονικό διάστημα που προβλέπει ο κανονισμός, που είναι 2 λεπτά για κάθε παρέμβαση. Ξεκινάμε λοιπόν με μια ανακοίνωση και στη συνέχεια θα δεχτούμε τις ανακοινώσεις, τοποθετήσεις και τις ερωτήσεις και τις διευκρινήσεις από τους αρχηγούς των παρατάξεων και όποιον σύμβουλο επιθυμεί. Η ανακοίνωση λοιπόν είναι από την Πρωτοβάθμια Σχολική Επιτροπή του Δήμου Δάφνης. Λοιπόν, η οποία αναφέρει τα εξής. Είναι ομόφωνη από όλο το Συμβούλιο, από την Επιτροπή, προς αποκατάσταση της αλήθειας ό,τι αφορά το συμπληρωματικό αίτημα του Συλλόγου Γονέων του 4ου Δημοτικού Σχολείου Δάφνης για παραχώρηση χώρου κάθε Σάββατο και Κυριακή από τις 9 το πρωί. Διευκρινίζουμε ως μέλη της Πρωτοβάθμιας Σχολικής Επιτροπής τα εξής. Ο αρμόδιος υπάλληλος που είναι επιφορτισμένος με τη λειτουργία της Πρωτοβάθμιας Σχολικής Επιτροπής, λαμβάνοντας το αίτημα που προαναφέρθηκε, ζήτησε τηλεφωνικά, αρχικά και έπειτα με σχετικό email από την πρόεδρο του Συλλόγου Γονέων, κυρία Διώτη Μαρία, να αποστείλει δεύτερο email με το οποίο να κάνει συγκεκριμένες τις ώρες και τις δραστηριότητες που θα πραγματοποιούνταν κατά τη διάρκεια του παραπάνω διαστήματος. Το δεύτερο email που εστάλει από την κυρία Διώτη στην Πρωτοβάθμια Σχολική Επιτροπή δεν διευκρίνιζε ούτε τις ώρες ούτε ποιες συγκεκριμένες δραστηριότητες θα έλαβαν χώρα τα Σαββατοκύριακα στο σχολείο, αναφέροντας χαρακτηριστικά στο δεύτερο email της ότι δεδομένου δεν είναι εύκολο να προγραμματιστούν όλα αυτά από την αρχή της χρονιάς, έτσι ώστε να υπάρξει συγκεκριμένο πρόγραμμα, ζητάμε την παραχώρηση. Το Διοικητικό Συμβούλιο της Πρωτοβάθμιας Σχολικής Επιτροπής, κατά τη διάρκεια της συνεδρίασης, ενημερώθηκε από τον αρμόδιο υπάλληλο του Δήμου και την πρόεδρο της Πρωτοβάθμιας Σχολικής Επιτροπής, κυρία Αργυρού Βουγιατζόγλου, για τη συγκεκριμένη ηλεκτρονική αλληλογραφία, η οποία είναι και διαθέσιμη σε όποιον το επιθυμεί, και αποφάσισε ομόφωνα να εισηγηθεί αρνητικά στη Δημοτική Επιτροπή για το παραπάνω αίτημα μετατιμής τα μέλη της Πρωτοβάθμιας Σχολικής Επιτροπής του Δήμου Δάφνης Ημιτού. Το θέμα αυτό τέθηκε διότι υπήρξε μια συζήτηση στην προηγούμενη συνεδρία σχετικά με την άρνηση από την Πρωτοβάθμια Σχολική Επιτροπή σχετικά με ένα αίτημα του
του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων του 4ου Δημοτικού Σχολείου Δάφνης. Σας ευχαριστώ πολύ. Προχωράμε σε... Δεν έχουμε άλλο θέμα. Συγγνώμη, να πούμε ότι προσήλθε ο κύριος Θοδωρόπουλος. Ωραία. Ναι. Απλώς επειδή έχει τεθεί ένα αίτημα από την κυρία Χριστινάκη, την Ένωση Γονέων δηλαδή, ώστε να παραχωρήσουμε τον χώρο του 7ου Δημοτικού Σχολείου για την Πέμπτη, έτσι, την ερχόμενη Πέμπτη, 7 η ώρα, για την συνεδρίαση της Ένωσης Γονέων, και επειδή δεν προβλέπεται να γίνει η Πρωτοβάθμια Σχολική Επιτροπή, η ΔΕΠ, ζητάμε από το Σώμα να πάρει, αν συμφωνείτε όλοι, αυτή την απόφαση, ώστε να δοθεί στην κυρία Χριστινάκη, παρακάμπτοντας έτσι τα δύο, γιατί εμείς ούτως ή άλλως είμαστε το σώμα που θα μπορέσουμε να αποφασίσει. Στην Ένωση, κυρία Χριστινάκη. Είσαστε ταυτισμένοι, γι' αυτό. Αν δεν υπάρχει κάποια αντίρρηση, εγκρίνεται. Όχι, ωραία. Ωραία. Άρα... Ωραία. Θέλουμε να πάρει το λόγο. Ευχαριστώ. Ωραία. Αν θέλουμε να κάνουμε τοποθετήσεις, ερωτήσεις, υπάρχει κάποιος ο οποίος θέλει να ρωτήσει κάτι ειδικά από τους επικεφαλείς? Όχι. Ορίστε. Όχι, δεν έχει να κάνει. Είναι ο κανονισμός το προβλέπει αυτό. Δεν είναι ειδική συνεδρίαση. Δεν είναι ειδική συνεδρίαση. Ο κανονισμός προβλέπει απλά παράκληση από το Προεδρείο για να έχουμε χρόνο να συζητήσουμε το θέμα αυτό. Εντάξει, αλλά προφανώς. Θα σας απαντήσει ο εισηγητής. Να σας απαντήσω. Βεβαίως. Απλά το είπατε, να το επαναλάβουμε. Ναι. Θα γίνει και άλλη συνεδρίαση το μήνα αυτή. Ναι. Για να βάλουμε τα θέματα μας. Τη μεθεπόμενη Τρίτη. Ωραία, εντάξει. Ότι προβλέπεται μέσα στον Απρίλιο να γίνει και μια ειδική συνεδρίαση λογοδοσίας. Ούτως ή άλλως. Οπότε έτσι και αλλιώς θα υπάρχουν 2 συνεδριάσεις στο επόμενο χρονικό διάστημα. Και γι' αυτό είπε ο Πρόεδρος ότι αν υπάρχει κάτι επίγον που πρέπει να αναφερθεί απόψε μέχρι το επόμενο δεκαήμερο, το αναφέρουμε. Αλλιώς να πάμε κατευθείαν τότε. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, άρα αφού δεν υπάρχουν ερωτήσεις και τοποθετήσεις, πηγαίνουμε στο θέμα της ημερήσιας διάταξης, που είναι η ενημέρωση του Δημοτικού Συμβουλίου για τα οικονομικά δεδομένα του Δήμου Δάφνης, ημιτού, εν ώψη της πρώτης υποχρεωτικής αναμόρφωσης του προπολογισμού. Και το λόγο έχει ο εισηγητής, Αντιδήμαρχος Οικονομικών, κ. Κατσάρος. Καλησπέρα για μένα, συνάδελφοι. Όπως όλοι γνωρίζουμε, στις 3 Τετάρτου 24 υπήρχε έγγραφο της Οικονομικής Υπηρεσίας μας για μίσος και έλλειψη του προπολογισμού του 24. Ακούμε τώρα? Ναι, απάντησα και στον κύριο Θεοδωρόπουλο τηλεφωνικά. Το θέμα, η διοίκηση είχε την πρόθεση να ενημερώσει πριν την πρώτη υποχρεωτική αναμόρφωση και μετά από το έγγραφο που έλαβε από τις οικονομικές υπηρεσίες για κάποια θέματα τα οποία αφορούν ουσιαστικά για την ταμειακή και την οικονομική κατάσταση του Δήμου 31 Δεκάτου. Κρίναμε σκόπιμο, επειδή είναι δικιά μας ενημέρωση, να ακούσετε όλα αυτά που έχουμε να σας πούμε και από εκεί και πέρα είμαστε στη διάθεσή σας και εμείς και οι υπηρεσίες να απαντήσουμε και εγγράφως οποιοδήποτε ερώτημα ή απορία έχετε. Ούτως ή άλλως και η συζήτηση σήμερα και βιντεοσκοπείται και ηχογραφείται, άρα το υλικό θα το έχουμε όλοι. Απλά να στείλουμε μια εισήγηση με όλα τα οικονομικά στοιχεία του Δήμου ήταν αδύνατο. Και εσείς δεν τα βγάζετε και άκρη κιόλας. Καλό είναι να ακούσετε αυτά που έχουμε δει, αυτά που κρίναμε εμείς απαραίτητα για δικιά σας γνώση, να τα φέρουμε σήμερα εδώ και από εκεί πέρα είμαστε στη διάθεσή σας να συζητήσουμε οτιδήποτε θέλετε όλοι σας. Να πω διευκρινιστικά σε αυτό ότι τα στοιχεία που θα ανακοινώσουμε σήμερα είναι στοιχεία που λαμβάνουμε γνώση καθημερινά. Το τελευταίο στοιχείο ελήφθη το μεσημέρι 3 η ώρα. Θα ήταν παράληψη να δίνουμε στοιχεία τα οποία δεν θα είναι επικαιροποιημένα. Ουσιαστικά δηλαδή, δεν υπήρχε ένα κείμενο το οποίο το έχουμε εδώ και 2, 3, 5 μέρες και το κρύβουμε για να το πούμε απόψε. Είναι στοιχεία που έρχονται από τους υπηρεσιακούς κάθε μέρα και το τελευταίο από αυτά ήρθε 3 η ώρα το μεσημέρι. Ευχαριστώ. Ναι, αλλά καλό είναι να μας ταλούν, έστω και εκ των υστέρων. Έστω. Να μας ταλούν κάποια στοιχεία. Προφανώς δηλαδή, θα δοθούν. Μόνο προφανώς. με προφορική Παρακαλώ. εξήγηση δεν... Ναι, κύριε Μπενίσκο.
της ερώτησης που έκανε και η Λαϊκή Συσπήρωση. Όντως ήρθε μόνο ένα έγγραφο, αυτό που λέτε. Ένα έγγραφο το οποίο υπάρχει ένα άνοιγμα 2,2 εκατομμύρια ευρώ. Σωστά. Αδημέσου κατά 2. Ωραία. Αυτό όμως δεν θα πρέπει να ξέρουμε γιατί πώς προκύπτει η αδυναμία ισοσκελισμού 2,2. Άρα από πίσω από αυτό, για να βγει αυτό το έγγραφο, υπάρχουν άλλα έγγραφα. Τουλάχιστον αυτά θα θέλουμε να τα δούμε. Ξέρω ότι είναι δυναμικός ο προϋπολογισμός. Εγώ το έχω πει πρώτος από όλους. Το ξέρω. Αλλά τουλάχιστον μέχρι το ορίου εκείνου να ξέρουμε ότι είναι. Γιατί αυτό μας στείλατε μόνο, δεν μας στείλατε κάτι άλλο. Κύριε Μπινίσκο, να είστε σίγουρος. Καταρχήν, συγγνώμη κύριε Κατσαρέ, μην κάνουμε διάλογο. Αυτή τη στιγμή θα κάνετε την εισήγηση και όλες οι ερωτήσεις θα γίνουν στη συνέχεια, έτσι. Τώρα εντάξει, ζήτησε κάτι. Μια διευκρίνηση. Ναι. Επειδή η διαδικασία, όπως λέτε, είναι δυναμική και επειδή έχουμε σκοπό το επόμενο διάστημα που θα είμαστε στη διοίκηση να οδηγήσουμε το Δήμο σε μονοπάρκια τα οποία δεν τα γνώριζε πριν, θέλουμε από εδώ και πέρα ό,τι σας λέμε να είναι τεκμηριωμένο. Τι σημαίνει αυτό? Οποιαδήποτε απορία έχετε πάνω σε αυτό που θα αναφέρουμε, είμαστε εκεί και εμείς και η υπηρεσιακή να τα συζητήσουμε. Δεν κάνουμε μία εισήγηση, αυτή πάρτε τη δικιά σας είναι και εμείς απέχουμε. Είμαστε εδώ, ό,τι ακούσουμε όλοι μας να το συζητήσουμε. Ήρθαμε σήμερα να ενημερώσουμε, δεν ήρθαμε σήμερα ούτε να ψηφίσουμε αναμόρφωση, ούτε να σας πούμε ότι το πρόγραμμά μας από εδώ και πέρα θα είναι αυτό. Ήρθαμε να θίξουμε ένα θέμα όπως εμείς το έχουμε αντιληφθεί και να το συζητήσουμε. Αυτή είναι η πρόθεσή μας. Δεν αντιλέγω σε αυτό, αλίμονο. Κύριε Κατσαρέ, αυτή τη στιγμή πάμε να κάνουμε την εισήγηση. Δεν κάνουμε διάλογο, εντάξει. Κάνουμε την εισήγηση, πάμε. Δεν θα μάθουμε. Ναι. Θα μάθουμε. Θα μάθουμε όταν χρειάζεται. Αυτή τη στιγμή δεν είναι αυτή. Τώρα κάνουμε ενημέρωση, κύριε Μπινίσκο. Είναι σαφές, κάνουμε ενημέρωση. Να το συζητήσουμε σε λίγο. Να ακούσετε πρώτα. Τι αν δεν ξέρετε? Θα σας κάνουμε την εισήγηση και μετά θα τα πάρετε όλα τα στοιχεία. Αυτό είναι πολύ σαφές. Δεν ξέρω τι άλλο να πω. Λοιπόν, κατόπιν του εγγράφου που λάβαμε από την Οικονομική Υπηρεσία, εγώ και ο κύριος Δήμαρχος, της 4 του 24 για αδυναμία ισοσκέλησης προϋπολογισμού ύψους 2.274.371 ευρώ και 17 λεπτά, είμαστε στη θέση να σας ενημερώσουμε για τα οικονομικά δεδομένα του Δήμου και μέχρι και σήμερα, φανταστείτε, δεχόμαστε στοιχεία και ενημερώσεις από τους υπηρεσιακούς. Όπως είπε ο κύριος Μπινίσος, είναι δυναμική διαδικασία που σημαίνει ότι συνέχεια συλλέγουμε για να καταλήξουμε. Καταρχάς, το ταμείο του Δήμου μας 31.12.23 ανερχόταν στο ύψος των 3.485.456 ευρώ και 56 λεπτά, εκ των οποίων τα 884.882 ευρώ και 91 λεπτά αφορά τακτικά έσοδα. Για τα νομικά μας πρόσωπα, το Ταμείο 31.12 ερχόταν στο ύψος των 309.864 ευρώ και 26 λεπτά. Επομένως, το σύνολο του Ταμείου, το οποίο υπήρχε στο Δήμο 1η Πρώτου του 24, ήταν 3.793.320 ευρώ και 82 λεπτά. Εκ των οποίων τα 1.133.400 ευρώ και 57 λεπτά είναι ταμειακά διαθέσιμα για πληρωμές μισθοδοσιών και λειτουργικών δαπανών. Δυστυχώς από τον νόμο δεσμευόμαστε για τη διασφάλιση της μισθοδοσίας, μισθοδοσιών των υπαλλήλων του Δήμου μας. Και το ποσό αυτό ανέρχεται στο 1.120.000 ευρώ. Επομένως, μόνο 13.400 ευρώ απομένουν για να πληρώσουμε τιμολόγια υποχρεώσεων του 23. Για να κατανοήσουμε λίγο την ταμειακή δυναμία του Δήμου από τακτικά και ιδίους πόρους, υπάρχει έγγραφο της Ταμεία του Δήμου που μας παραδόθηκε σήμερα ότι ο Δήμος 31.12.23 είχε μείον 195.385 ευρώ και 66 λεπτά σε τακτικά έσοδα, που σημαίνει ότι η Ταμείας πλήρωνε από έσοδα ΕΣΠΑ, ΤΑΠ και τα λοιπά για να μην δημιουργήσει αύξηση ληξιπρόθεσμων υποχρεώσεων και ζητηθούν από τον Δήμο τόκοι περιμερίας. Να προσέξουμε λίγο όμως, δεν αποτελεί έλλειμμα, απλά δείχνει την αδυναμία του Δήμου να καλύψει ανάγκες από τακτικά έσοδα. Άρα θα έπρεπε να δίνετε ιδιαίτερη προσοχή στις απευθείας αναθέσεις. Στη συνέχεια θα σας ενημερώσω και για τις επλήρωτες υποχρεώσεις, δηλαδή για τα τιμολόγια των προμηθευτών που είχαμε 31 Δεκάτου.
ο Δήμος οφείλει σε προμηθευτές από τακτικά έσοδα ποσό των 279.421 ευρώ και 20 λεπτά. Από το νομικό πρόσωπο, Οργανισμός Κοινωνικής Πολιτικής Δήμος Δάφνης Ημιτού, 348.843 ευρώ και 17 λεπτά. Από τον Οργανισμό Πολιτισμού Αθλητισμού, 61.283 ευρώ και 40 λεπτά. Άρα, 1η-1η-24, ο Δήμος χρωστούσε 689.547 ευρώ και 77 λεπτά από ίδια έσοδα. Τονίζω, δεν αφορούν έργα, αλλά δαπάνες λειτουργίας του Δήμου μας. Κατανοείτε ότι το Ταμείο από τα τακτικά είναι 13.400 και εμείς οφείλαμε 689.547 ευρώ και 77 λεπτά. Γι' αυτό το λόγο ακυρώθηκαν εντάλματα τέλη του έτους και παρακρατήθηκε από την ΚΑΠ για ληξιπρόθεσμα ποσό ύψους 40.746 ευρώ και 84 λεπτά. Επαναλαμβάνω, οικονομική εικόνα του Δήμου. Διαθέσιμα 13.400. Έξοδα από τακτικά 689.547 και 77. Η προηγούμενη διοίκηση προχώρησε σε απευθείας αναθέσεις και συμβάσεις που επιβαρύνουν τον προϋπολογισμό του 24, του 25 και του 26. Τα ποσά που μας δεσμεύουν ανέρχονται στο ύψος του 1.879.776 ευρώ και 30 λεπτά για το 24, για το 25 στο ποσό των 839.079 ευρώ και 83 λεπτά και για το 26 στο ποσό των 57.011 ευρώ και 31 λεπτά. Για τους γνώστες έχει δεσμευτεί το σύνολο του προϋπολογισμού. Και λέω για τους γνώστες γιατί αν δούμε όλοι μας ότι λίγα είναι τα χρήματα τα οποία πραγματικά έχει τη δυνατότητα ο Δήμος να τα διαχειριστεί προς όφελος των δημοτών. Η διοίκησή μας για το 24 καλείται πρώτον να ελέγξει την νομιμότητα των ενεργειών αυτών λόγω περιορισμών που ισχύουν στην προεκλογική περίοδο και δεύτερον το αυτονόητο να ζητήσει χρηματοδοτήσεις για την υλοποίηση του προγράμματός της. Συνεχίζοντας, σας ενημερώνω ότι το ίδιο συνέβη και στο τεχνικό πρόγραμμα. Έχουμε δεσμεύτηκε η ΣΑΤΑ του 24 και το υπόλοιπο των προηγούμενων ετών ύψους 1.045.759 ευρώ και 78 λεπτά. Δέσμευσαν ίδια έσοδα 291.937 ευρώ και 82 λεπτά, χωρίς να γνωρίζουν αν υπάρχουν. Δέσμευσαν ποσά από ανταποδοτικά έσοδα 105.000 ευρώ, χωρίς να τοκμηριώσουν αν τα ανταποδοτικά μας είναι ισοσκελισμένα. Διότι η εικόνα μας από τους υπηρεσιακούς μιλάει για ισοσκελισμό και κάλυψη από ιδίους πόρους. Επίσης, δέσμευσαν έσοδα πυροπροστασίας σαν τα σχολείων. Στον ταμειακό απολογισμό παρατηρούμε ότι τα χρηματοδοτούμενα έργα δεν έχουν άμεση απορρόφηση και εκτέλεση των κονδυλίων που διατίθονται από το κράτος. Αντιθέτως, παρατηρούμε ότι πληρώνταν έργα μόνο από την ΣΑΤΑ και από άλλους πόρους. Δεν απορροφούσατε εγκαίρως τις χρηματοδοτήσεις μας. Ενδεικτικά αναφέρουμε και το 23. Χρηματοδοτούμενα έργα 11.243.000. Πληρωμένα και εκτελεστέντα 1.682.913 ευρώ και 3 λεπτά. Τέλος, ο Δήμος καλείται από μια ΚΑΠ μικρή 391.000 να καλύψει 43.840 ευρώ και 99 λεπτά μηνιαίως από το χρεολύσια, τα οποία δεν πληρωνόντουσαν τα προηγούμενα έτη, γνωρίζουμε όλοι λόγω COVID. Το ετήσιο σύνολο αυτό ανέρχεται σε 482.250 και 89. Επιπλέον φέτος, από τις δόσεις της ΚΑΠ παρακρατούνται ποσό ύψους 57.537 ευρώ και 58 λεπτά.
Δηλαδή, μας απομένουν μηνιαία 333.504 ευρώ και 81 λεπτά σταθερά έσοδα του Δήμου για να καλυφθούν οι υποχρεωτικές δαπάνες. Αυτή είναι η εικόνα, κύριοι και κυρίες, μάλλον κυρίες και κύριοι. Τακτικά 0 επί της ουσίας, μειωμένη ΚΑΠ, δεσμευμένη ΣΑΤΑ σε έργα, επιχορηγούμενα έργα με χαμηλή απορρόφηση κονδυλίων. Ας βγάλουμε όλοι τις συμπεράσματά μας. Το μοναδικό ενδιαφέρον της προηγούμενης διοίκησης, για να την αδικήσουμε, κατά τους τελευταίους μήνες και μέχρι την τελευταία ημέρα της θητείας της ήταν να προβαίνει σε απευθείας αναθέσεις. Και ερχόμαστε στο θέμα της υποχρεωτικής αναμόρφωσης του 24, που ενώ κανονικά θα έπρεπε να ήταν η αποτύπωση του οράματος της διοίκησής μας και στην ουσία ο νέος ρεαλιστικός προϋπολογισμός, σας παραθέτουμε το τελευταίο έγγραφο των υπηρεσιακών μας που το ζητήσαμε 22 Τρίτο και μας χορηγήθηκε 3 Τετάρτου 24, όπου απέστειλαν πρόταση αναμόρφωσης με διαφορά ισοσχέλησης 2.274.371 ευρώ και 17 λεπτά. Σε προηγούμενο έγγραφό τους αναφέρουν ότι προϋπολογίστηκε πρόβλεψη ταμείου 5.738.252 ευρώ και 97 λεπτών, ενώ το κλείσιμο διαμορφώθηκε σε ποσό 3.793.320 ευρώ και 82 λεπτά. Όλοι καταλαβαίνουμε ότι υπήρξε μια διαφορά της τάξεως του 1.944.931 ευρώ και 35 λεπτών. Παρ' όλα αυτά, και ενώ ο προπολογισμός συντάχθηκε τον 12ο του 23 και έχοντας γνώση του χρηματικού υπολείπου τουλάχιστον για τον 11ο του 23 ότι ανερχόταν στο ποσό των 3.281.985 ευρώ και 37 λεπτών και γνωρίζοντας επιπλέον ότι ο Δεκέμβριος είναι μήνας εξοφλήσεων των προμηθευτών μας και οι εισπράξεις επίσης διατίθονται για την αποπληρωμή οφειλών σε προμηθευτές, δεν κατανοούμε την πρόβλεψη τέτοιου ύψους ταμείου όταν σε προηγούμενα έτη η συγκεκριμένη πρόβλεψη δεν ξεπερνούσε το ποσό των 4.300.000 ευρώ. Αυτά είναι τα δεδομένα. Θα ήθελα να πω ότι υπάρχει υπό επεξεργασία πρόταση αναμόρφωσης της διοίκησής μας με περικοπή αδιάθετων πιστώσεων ακόμα και μικρών ποσών. Εν ολίγης θα προσπαθήσουμε να κόψουμε ό,τι μπορούμε για να μαζευτεί. Η διοίκησή μας είναι εδώ για να δώσει τη λύση. Και παράλληλα ο στόχος μας είναι ο εξορθολογισμός του Δήμου και η αποτύπωση νόμιμων λειτουργικών δαπανών, αύξηση της εισπραξιμότητας οφειλών και απαιτήσεων από δημότες, ο έλεγχος της ταμειακής ρευστότητας για άμεση αποπληρωμή υποχρεώσεων και γενικότερα η εξυγίανση του Δήμου μας. Όνειρό μας, να γίνει ο Δήμος μας σύγχρονος, ψηφιακός, με ψηφιακά εργαλεία που θα διασφαλίζουν τους υπαλλήλους μας, τους συνεργάτες μας θα έλεγα εγώ, και τη διοίκηση, και θα γνωρίζουν άμεσα οι δημότες μας τα πεπραγμένα του Δήμου μας. Σας ευχαριστώ. Να υπάρχουν τοποθετήσεις ή ερωτήσεις. Ναι, ωραία. Θέλετε να κάνετε ερώτηση? Είσαστε ο πρώτος που... Εντάξει, οκ. Οι επικεφαλής ρωτάνε και με βάση την δύναμη. Ωραία. Θέλει κάποιος άλλος? Ο κύριος Ανδρουλάκης. Απλά να ρωτήσω. Ο κύριος Σιδερόπουλος επειδή είναι επικεφαλής, έτσι, θα το εντάξει. 24 Πρώτου περάσατε προϋπολογισμό εδώ, σωστά? Δεν γνωρίζατε τότε καθόλου για το ταμειακό υπόλοιπο 31 Δεκάτου. Θα απαντήσουμε συνολικά, κύριε Κατσαρέ, επειδή θα λάβουμε ερωτήσεις συνολικά. Γιατί προφανώς είχε μέσα τα 5 εκατομμύρια αυτό, έτσι? Σωστά, κύριε Κατσαρέ? Στον προϋπολογισμό. Δεν το έχω μπροστά μου γι' αυτό. Είχε τα 5 εκατομμύρια ο προϋπολογισμός αυτός. Τουλάχιστον θα σας απαντήσουμε, θα απαντήσει συνολικά, έτσι. Ναι, δεν είχατε μια εικόνα. Σε διάλογο. 24 Πρώτου. Να μην μπούμε σε διάλογο. Έτσι, η ερώτηση είναι αυτό. Πήρατε αυτό, δεν είναι σαφές.
Ο κ. Θεοδωρόπουλος. Πρώτα απ' όλα, μετά και την εισήγηση μπορούσαν να έχουν έρθει, τουλάχιστον εκτός από το έγγραφο που λέτε ότι πήρατε το μεσημέρι, για να ξέρουμε, να βλέπουμε κι εμείς μπροστά μας, γιατί εντάξει, καλά είναι να ραδιάζουμε νούμερα, αλλά πρέπει να βγαίνει ένα συμπέρασμα από αυτά τα νούμερα. Ωστόσο, όμως, πριν μπούμε σε αυτό, το βασικό είναι, λέτε ότι με βάση το έγγραφο, ότι υπάρχει αδυναμία ισοσκελισμού 2,2. Μπορείτε να το τεκμηριώσετε πιο συγκεκριμένα ποιο είναι το ζήτημα? Γιατί λείπουν συγκεκριμένα? Τίθεται θέμα για την προηγούμενη διοίκηση? Τίθεται άλλο θέμα για την τωρινή διοίκηση? Μάλιστα. Κ. Μπινίσκος. Παραχώρησε ο κ. Δεολάρη. Ναι, σε συνέχεια του κυρίου Θεοδωρόπουλου θέλω και εγώ να μάθω ποιο είναι ακριβώς αυτό το έλλειμμα, γιατί έτσι όπως ακούγεται σε εμάς και από ό,τι καταλαβαίνω και από τους δημότες, όπου κυκλοφορείται ότι υπάρχει ένα έλλειμμα 2 εκατομμυρίων στον προϋπολογισμό, φαίνεται σαν να λείπουν αυτά τα λεφτά. Και όταν λείπουν αυτά τα λεφτά, η επόμενη σας κίνηση είναι να πάτε στον εισαγγελέα. Εάν ήρθατε εδώ απλώς για να μας πείτε ότι μετά από 17 χρόνια που οι περισσότεροι διοικούσατε και ήσασταν εκεί και ψηφίζατε τους προϋπολογισμούς χωρίς ποτέ να βάλετε ένα ερωτηματικό, ακόμη και πέρυσι που υποτίθεται ότι διαχωρίσατε τη θέση σας για να κατέβετε από τη συγκεκριμένη διοίκηση, έρχεστε σαν να μην ξέρετε τίποτα αυτή τη στιγμή και εσείς, κύριε Κατσαρέ, ήσασταν μέλος της προηγούμενης διοίκησης και είστε και οικονομολόγος από ό,τι ξέρω, άρα είχατε την εικόνα να βλέπετε και πολλές φορές μας εισηγηθήκατε τους προϋπολογισμούς. Αυτό το πράγμα που συμβαίνει δεν το είχατε δει? Γιατί ούτε στις εκλογές μας το είπατε ότι υπάρχει, εμείς κατεβαίνουμε απέναντι γιατί ξέρουμε ότι γίνεται κακοδιαχείριση, γιατί έτσι όπως το περιγράψατε είναι σαν μια κακοδιαχείριση που δεσμεύει αυτή τη στιγμή για τα επόμενα χρόνια τον προϋπολογισμό του Δήμου. Αν συμβαίνει αυτό είναι πάρα πολύ σοβαρό και θέλω να ακούσω και από τον Δήμαρχο και από εσάς ποια είναι η επόμενη σας κίνηση. Ήρθατε απλώς να πείτε ότι κακοδιαχειριστήκαν το Δήμο, λείπουνε τα λεφτά γιατί κάπου πήγανε? Άκουσα ότι δεσμεύεστε από τα τεχνικά έργα. Προφανώς δεσμεύεστε, γιατί εσείς, κύριε Κατσαρή, είχατε ψηφίσει αυτά τα τεχνικά έργα. Όταν εμείς εδώ φωνάζαμε ότι αυτά τα τεχνικά έργα θα οδηγήσουν την πόλη σε ασφυξία, εσείς τα ψηφίζατε. Και ειρωνευόσασταν όλη την αντιπολίτευση. Και σήμερα μας λέτε ότι σας δεσμεύουν αυτά τα τεχνικά έργα. Ευχαριστώ. Παραχωρήστε, κυρία Λίκου. Η κυρία Λίκου. Εγώ θέλω να διευκρινιστεί εάν το άνοιγμα αυτό το οποίο είπατε και στην οικονομική υπηρεσία και εδώ, αν είναι πρόβλημα ισοσκελισμού ή πραγματική οφειλή αυτή τη στιγμή του Δήμου, και επίσης να λέει αν είναι έλλειμμα ή αν είναι πρόβλημα μόνο ισοσκελισμού του προϋπολογισμού. Τυπικό. Και το δεύτερο που θέλω να ρωτήσω, δεν έχω καταλάβει αν έχει προκληθεί, δηλαδή αυτό που κατάλαβα από την Οικονομική Επιτροπή περισσότερο, είναι ότι έχει προκληθεί κατά ένα μεγάλο βαθμό από ένα νομικό πρόσωπο, ένα κομμάτι τέλος πάντων, και το άλλο από μη εισρωή εσόδων που έπρεπε να έχουν μπει στον Δήμο και δεν μπήκαν. Αυτά. Κυρία Χριστινάκη, έχετε το λόγο εσείς, απλά αν τον παραχωρείτε, αυτό λέω. Ναι. Κυρία Χριστινάκη. Ναι, είναι λίγο δύσκολο να το παρακολουθήσουμε όλο αυτό. Θα ήθελα και εγώ να διευκρινιστεί, αν μιλάμε για τρύπα, αν μιλάμε για έλλειμμα, είναι κάτι το οποίο έγινε το τελευταίο τρίμηνο, το τελευταίο χρόνο, τα τελευταία χρόνια, που πάει από χρόνο σε χρόνο. Ας πούμε, για παράδειγμα, αναφέρεται ένα ποσό, 1.896.000 σε συμβάσεις. Αυτές οι συμβάσεις είναι για πιο χρονικό διάστημα που αναφέρατε αυτό το ποσό. Και επίσης προσπαθώ ακόμα να καταλάβω ακριβώς, η συνεδρίαση σήμερα γίνεται για να ενημερωθεί, γιατί όπως ήταν διατυπωμένο και το θέμα, δεν έχουμε να πάρουμε κάποια απόφαση. Είναι μια ενημέρωση που θέλετε να μας δώσετε απλώς για τα στοιχεία στο προφορικό, χωρίς να μας φέρετε κάποια χαρτιά, ότι μπορέσαμε να συγκρατήσουμε εμείς τώρα εδώ, ή να γίνει κάποια συζήτηση, έχετε κάποιο σχέδιο συγκεκριμένο που θα καταθέσετε για το πώς θα διαχειριστούμε αυτή την κατάσταση από εδώ και μπρος. Ερώτηση.
Και ο Ζωντονιάδης, τι εσείς θέλετε? Ναι. Και ο Ζωντονιάδης. Θα παίξει μπακότερμα. Ορίστε. Μπακότερμα που παίζαμε μικρή. Ναι. Απλά επειδή δεν επαναλαμβάνω ότι έχει υποθεί ήδη, το πιάνω από τις συμβάσεις, γιατί στην προηγούμενη συνεδρίαση είχατε φέρει 2 συμβάσεις για ακύρωση, όπως θέλετε πείτε το. Τι ακριβώς έχει γίνει με τις κατευθείαν αναθέσεις και τις συμβάσεις? Διότι από ό,τι έχουμε καταλάβει, χωρίς να έχουμε σαφή στοιχεία, πρέπει να έχουν γίνει πολλές συμβάσεις, οι οποίες είναι κατευθείαν αναθέσεις και οι οποίες έχουν δεσμεύσει κάποιο ποσό σημαντικό. Το ερώτημα λοιπόν είναι αν και από αυτή τη διαδικασία έχει προκληθεί κάποιο πρόβλημα, εάν οι συμβάσεις αυτές είναι ενισχύ, αν έχουν κάποιες από αυτές υλοποιηθεί ή είναι σε διαδικασία υλοποίησης, αν έχουν αποπληρωθεί και πόσο συνεισφέρουν σε αυτό το πρόβλημα. Δηλαδή, να κλείσουμε λίγο το puzzle για να καταλάβουμε τι γίνεται. Και όπως είχαμε πει και την προηγούμενη φορά, ίσως θα πρέπει να ελεγχθεί και αυτό το 10% επί του πραγματικού προϋπολογισμού. Δηλαδή, να αρχίσουμε να κλείνουμε την εικόνα, να ξέρουμε τι ακριβώς γίνεται. Διότι, από ό,τι φαίνεται, υπάρχει ένα ζήτημα σοβαρό το οποίο θα πρέπει να αντιμετωπιστεί. Ευχαριστώ. Κύριε Ανδρουλάκη, θα κάνετε εκ νέου? Ναι, γιατί σταματήσαμε. Μια δεύτερη ερώτηση θέλω να κάνω. Ναι. Έχετε καλέσει, ο ένας πρόεδρος του προηγούμενου του Οργανισμού Πολιτισμού είναι εδώ, έχετε καλέσει και τον άλλον πρόεδρο ή κάποιο διοικητικό ανώτερο, το διευθυντή δηλαδή, του Οργανισμού Κοινωνικής Πολιτικής να απαντήσει σχετικά? Ειδικά ο πρόεδρος νομίζω θα έπρεπε να είναι εδώ. Γιατί μιλάτε για τις απευθείας αναθέσεις που όντως είδαμε, γίνανε απευθείας αναθέσεις τις τελευταίους μήνες, αλλά θα θέλαμε να υπάρχει και κάποια απάντηση από αυτόν. Τους έχετε καλέσει, δεν θα έρθει, δεν σας είπε δεν θα έρθει? Αυτό θα ήθελαμε να μου διευκρινίσετε. Ωραία. Τον κύριο Σταφερνουδάκη, δηλαδή τον πρόεδρο του οργανισμού του προηγούμενου, του Οργανισμού Κοινωνικής Πολιτικής. Κύριε Μπινίσκο. Ευχαριστώ πολύ, Πρόεδρε. Καταρχήν θα ήθελα να ρωτήσω, είπατε ότι γίνεται παρακράτηση στην ΚΑΠ περίπου 57.000 ευρώ μηνιαίως, ενώ έχω την απόφαση του Υπουργείου Εσωτερικών που δεν γίνεται παρακράτηση παρά 6.800 από τον νόμο, νομίζω του Τρίτσι είναι αυτό. Έχω το έγγραφο που έχει γίνει η απόδοση στους Δήμους. Δήμος Δάφνης Ημιτού, 389.963, κρατήσεις 6.700-6.800 περίπου, καθαρό ποσό αποδοτέο 383.097. Δεν γράφει πουθενά αλλού κράτηση 57.000. Τώρα είναι για επόμενο μήνα αυτό, δεν το ξέρω. Αποκλείεται. Εγώ διαβάζω απόδοση Απριλίου. 24. Ωραία. Απόφαση Υπουργείου. Συγκεντρώστε τα ερωτήματα να απαντήσετε συνολικά, κύριε Κατσαρέ. Εγώ σας διαβάζω τώρα αυτό που σας λέω. Κύριε Κατσαρέ, θα απαντήσουμε. Γίνεται μια ερώτηση, θα απαντήσουμε απλώς αυτό είναι το έγγραφο που σας διαβάζω. Απόφαση του Υπουργείου Εσωτερικών, απόδοση ΚΑΠ, μηνός δέλτα κατανομή. Γιατί είναι με γράμματα οι κατανομές. Το δεύτερο που άκουσα είναι ότι έχουν γίνει απευθείας αναθέσεις 1.879 στον Δήμο. Θα ήθελα μία προς μία να μας διαβάσετε εδώ πέρα ποιες είναι αυτές οι απευθείας αναθέσεις για να φτάσει στο νούμερο αυτό, γιατί εγώ ως διαρχείο είχα τέλος πάντων, δεν το έφτασα αυτό το νούμερο ποτέ. Και από αυτό το νούμερο που έφτασα ήταν απευθείας αναθέσεις, οι οποίες ήταν αυτό που λέμε κάθε χρόνο γίνονται γιατί πρέπει να γίνονται. Και όσον αφορά τα ΠΟΕ του Δήμου που μου τα βγάλατε 250.000, εγώ κάνοντας την αφαίρεση από το ταμιακό απολογισμό που μου δώσατε, είναι 899.900, το λέω στρογγυλά, το στρογγυλό προς τα πάνω κιόλας. Αν βγάλω τα έργα που κι εσείς τα βγάλατε, καθώς άκουσα, είναι γύρω στις 685.000, μείον τις κρατήσεις Δεκεμβρίου που πάνε στον επόμενο μήνα, τον Ιανουάρη, περίπου 50 με 60.000. 50 θέλετε, βάλτε 50. Άρα δεν είναι πάνω από 150-155.000. Αυτά χωρίς να ελέγξω, ξαναλέω, γιατί αν πάρω όλο το ταμιακό απολογισμό, ο οποίος είναι 42 σελίδες, μπορεί να βρει και λίγα ακόμα. Αλλά εγώ λέω ότι δεν είναι. Εγώ το φτάνω στο 150. Γιατί λέτε 250. Παρακαλώ αυτό να μας απαντήσετε σε αυτά που ρώτησαν και οι συνάδελφοι και μετά θα επανέλθω και για άλλα. Εγώ θέλω να κάνω μια ερώτηση στον κύριο Κατσαρό μετά από όλα αυτά που άκουσα. Μπορείτε να μου απαντήσετε, κύριε Κατσαρέ, στην πρώην διοίκηση πόσα χρόνια είσαστε μέλος της Οικονομικής Επιτροπής της περασμένης διοίκησης?
Αυτή είναι η ερώτηση. Θα απαντήσει συνολικά. Και να συνεχίσω, δεν τελείωσα. Μισό. Πόσα χρόνια είσαστε μέλος της Οικονομικής Επιτροπής της Διοίκησης του κυρίου Μπινίσκου? 3, 3,5, θα μας πείτε εσείς και θα μου πείτε κιόλας αν ποτέ σαν έμπειρος οικονομολόγος, που σας παραδέχομαι, είστε λογιστής κτλ. Γιατί εγώ δεν ξέρω προϋπολογισμό, όπως μπορείτε να τον αναλύσετε εσείς. Αν είχατε κάποια ένσταση και αν, μπορεί να μην το ξέρω, δηλώσατε κάποια ένσταση σε αυτά που ψηφίζατε, γιατί τα ψηφίσατε όλα, στον περασμένο δήμαρχο, στον τέος δήμαρχο. Γιατί από ό,τι ξέρω, ό,τι και αν ήταν το ψηφίσατε. Και πάω και στο δεύτερο που είπε ο κύριος Δαουλάρης, γιατί είναι πολύ σοβαρό και το εγκρίνω κι εγώ. Αν έχετε τον οποιοδήποτε ενδιασμό ότι υπάρχει οικονομική ατασταλία, να στείλετε τα στοιχεία στον εισαγγελέα. Ευχαριστώ. Αν δεν υπάρχει άλλη ερώτηση, να απαντήσει ο κ. Κατσαρός συνολικά. Λοιπόν, να αρχίσω από το τέλος. Κύριε Αναστασόπουλε, αποχωρήσαμε για κάποιο λόγο. Δεν αποχωρήσαμε επειδή θέλαμε να γίνουμε αντιδήμαρχοι και δήμαρχοι. Ενδεικτικά να σας αναφέρω ότι, θα το αναφέρω πολύ απλά, ότι πέρυσι η διαφορά στην αναμόρφωση του ταμείου και η απόκλιση ήταν 603.000 ευρώ. Τι σημαίνει αυτό? Για να έρθω λίγο και στην κυρία Χριστινάκη που λέει πού προκύπτει αυτή η διαφορά των 2.700.000 του εγγράφου της Οικονομικής Υπηρεσίας. Εμείς έχουμε εστιάσει αυτή τη στιγμή στο ότι ψηφίστηκε ένας προϋπολογισμός που αναγκαστήκαμε να τον ψηφίσουμε γιατί είχε περάσει ήδη η κυρία Ανδρουλάκη από Οικονομική Επιτροπή και εμείς απλά ήρθαμε να διορθώσουμε τον κωδικό με το ΦΟΣΔΑ και σας είχα πει τότε και εσάς και σε όλο το Δημοτικό Συμβούλιο ότι θα έρθουμε στην αναμόρφωση και επιφυλασσόμεστα να σας αναλύσουμε όλα τα οικονομικά δεδομένα τα οποία όχι παραλάβαμε, τα οποία βρήκαμε και δεν παραλάβαμε κάτι. Και να συνεχίσω λίγο πάνω σε αυτό που έλεγα. Δια μαγείας, το 2022 που ήμουνα μέλος Οικονομικής Επιτροπής, προβλέφθηκε ταμείο στον προϋπολογισμό του 2022 ύψους 4.375.078 ευρώ και 59 λεπτά. Και ως διαμαγείας έκλεισε 31 Δεκάτου το ταμείο μας στο ύψος των 4.361.482 ευρώ και 89 λεπτά. Δεν μίλησε ποτέ κανένας για έλλειμμα. Δεν λέμε ότι κάποιος κλέβει. Δεν πάμε εισαγγελέα. Εδώ δεν θέλω να βάλουμε κανέναν φυλακή. Θέλουμε ο Δήμος να διοικηθεί ορθολογικά. Αυτό ζητάμε. Εγώ αν ήμουν στη θέση σας σαν αντιπολίτευση σήμερα, θα χαιρόμουν που έρχεται η διοίκηση και σας ενημερώνει για την πραγματική οικονομική κατάσταση του Δήμου. Δηλαδή θα απολογηθούμε γιατί ερχόμαστε και σας ενημερώνουμε. Σας ανέλησα μόλις από πού, πολύ απλά, από πού μπορεί να προκύψει αυτή η αδυναμία ισοσκελισμού. Όταν προβλέφθηκε 2 εκατομμύρια λιγότερο, περισσότερο μάλλον ταμείο στον προϋπολογισμό που ψηφίσαμε κύριε Ανδρουλάκη, που αναγκαστήκαμε να ψηφίσουμε κύριε Ανδρουλάκη, επειδή η υπηρεσιακή μας και εσείς λέγατε να έχουμε προϋπολογισμό να δουλέψουμε, γι' αυτό το ψηφίσαμε. Ο μοναδικός λόγος δεν ρώτησα γιατί το ψηφίσατε. Λέω αν γνωρίζατε σας το είπα ταμείο. όμως, Δεν μου είπατε αν γνωρίζατε για το ταμείο. Δεν μου απάντησατε. Και θα απαντήσετε. Μου απαντάει άλλο πράγμα. Σας απάντησε στο κύριε ερώτημα. Κύριε Ανδρουλάκη. Είμαστε χαρούμενοι. Μην απαντήσουμε τώρα. Δεν είμαστε χαρούμενοι. Μην ξεκινήσουμε διάλογο. Εντάξει, αυτό δεν είναι. Δεν βοηθάει κανένα. Όταν δεν πάει καλά ο Δήμος δεν είμαστε χαρούμενοι. Και εσείς δεν είστε χαρούμενοι. Παρακαλώ κύριε Κατσαρέ. Κύριε Κατσαρέ, συνεχίστε τις απαντήσεις σας. Αν ήμουν χαρούμενος Παρασκευή βράδυ θα ήμουν happy και θα ήμουν για φαγητό με τη γυναίκα μου. Δεν θα ήμουν για να λύσουμε την κατάσταση του Δήμου. Λοιπόν, αυτό που θέλω να πω είναι ότι το 22
υπήρχε σωστή πρόβλεψη του Ταμείου στον προϋπολογισμό, δεν δημιουργήθηκε άνοιγμα, δεν υπήρχε ψαλίδα στον προϋπολογισμό, δεν μίλησε κανένας για έλλειμμα, μιλήσαμε για αδυναμία προϋπολογισμού, κύριε Δαουλάρη. Και επειδή καλό είναι τις εντυπώσεις να τις κερδίζουμε με τα έργα μας και με τις πράξεις μας, εμείς αυτό που κάνουμε αυτή τη στιγμή είναι ότι σας ενημερώνουμε, σας παραθέτουμε όλα τα οικονομικά δεδομένα που έχουμε συλλέξει μέχρι σήμερα και με την πολύ μικρή ή μεγάλη εμπειρία μας. Και σας λέμε τι είμαστε διατεθειμένοι να κάνουμε αυτή τη στιγμή για το Δήμο. Το πιο εύκολο ήταν να σας πούμε ότι θα έχουμε ένα μαγικό ραβδάκι και αύριο το πρωί θα έχουν στρώσει όλα τα οικονομικά. Αντιλαμβανόμαστε ότι υπάρχει υποχρηματοδότηση στην τοπική αυτοδιοίκηση, γνωρίζουμε όλοι μας. Όμως θα πρέπει, πέρα από τις διεκδικήσεις που είμαστε υποχρεωμένοι να κάνουμε, να χρησιμοποιήσουμε κάποια εργαλεία που μας δίνονται. Για να ανακεφαλαιώσω, δεν μιλάμε για έλλειμμα, μιλάμε για δυναμία ισοσχελισμού, που σημαίνει ότι ο Δήμος, η διοίκηση μάλλον για το Δήμο, είχε στο μυαλό της να κάνει κάποιες δαπάνες. Αυτή τη στιγμή οι δαπάνες και το πλάνο της και το έργο της δεν μπορεί να αποτυπωθεί, γιατί ο προϋπολογισμός ο οποίος κατατέθηκε και ψηφίστηκε και από εμάς και σας είπα για ποιο λόγο, αδυνατεί να ισοσκελιστεί. Και θα αναγκαστούμε τον ισοσκελίσουμε το επόμενο διάστημα, κόβοντας πολλές δαπάνες στις οποίες δεν είμαστε happy που δεν τις κόψουμε. Αυτή είναι η αλήθεια. Ευτυχισμένοι. Happy. Κύριε Μπενίσου, δεν άκουσα, συγγνώμη. Ποιες? Δεν καταλάβω τι είπα. Να έρθουμε λίγο και λίγο σε εσάς λίγο για να κλείσω λίγο. Για τις απευθείας αναθέσεις. Δεν μίλησα για ποσό απευθεία αναθέσεων. Μίλησα οι δαπάνες οι οποίες γίνανε, σε ποιο ύψος μας δεσμεύουνε, και ξέρετε πολύ καλά, φαντάζομαι και οι υπόλοιποι δημοτικοί σύμβουλοι που έχετε εμπειρία χρόνια, τι σημαίνει δαπάνες προηγούμενης διοίκησης να σε δεσμεύουν. Παράδειγμα, μία σύμβαση που αυτή τη στιγμή δεν ξέρω αν ο Δήμαρχος έχει αντίθετη άποψη. Εγώ δεν είμαι δεθειμένος να παριθμίσω όλες τις συμβάσεις και να αναφέρω προμηθευτές, ποσά κτλ. Εγώ σας αναφέρω ότι το σκεπτικό της διοίκησής μας είναι ότι δεν μπορούμε να πραγματοποιήσουμε δαπάνες που είχαμε στο μυαλό μας. Γιατί εσείς είχατε ένα άλλο σκεπτικό σαν διοίκηση και από τη στιγμή που είχαμε εκλεγεί εμείς τουλάχιστον θα έπρεπε να μας φωνάζετε στο γραφείο σας και τις υπογραφές που πέσανε από τον Οκτώβρη και μετά να τις είχαμε συνυπογράψει. Εμείς αυτό ζητήσαμε. Δεν είπαμε... Σας το έχω ξαναναφέρει, το ζητήσαμε. Συγγνώμη κύριε Μπινίσκο, σας είπα δεν θα κάνουμε διάλογο. Παιδιά, δεν νομίζω. Σας κάνατε μια ερώτηση, σας απαντάει. Αν δεν σας καλύπτει θα το απαντήσετε μετά. Δεν θα κάνουμε διάλογο. Μισό λεπτό και κλείνω. Ολοκληρώστε παρακαλώ κύριε Κατσαρέ. Μισό λεπτό και κλείνω. Θέλετε να ακούσετε την απάντηση? Εμείς μιλάμε για πολιτική ηθική. Δεν μιλάμε για κάτι άλλο. Εμείς μιλάμε ότι μία διοίκηση από τον Οκτώβρη και μετά, και ειδικά τον τελευταίο μήνα, δέσμευσε προϋπολογισμό επόμενων ετών. Και όσον αφορά για τα νομικά πρόσωπα που αναφέρθηκε, με μια πρόχειρη ματιά βλέπω ότι το νομικό πρόσωπο του Οργανισμού Πολιτισμού, ότι το ταμείο που άφησε 31 Δεκάτου κάλυπτε για να καλύψει δαπάνες. Το οποίο δεν έχει γίνει με το άλλο νομικό πρόσωπο, όμως αυτό, επειδή είμαστε σε διαδικασία που έχουμε ορίσει ορκωτοδό στο Δημοτικό Συμβούλιο, να ελέγξουμε και να παραλάβουμε όχι σαν διοίκηση, ο Δήμος τα νομικά πρόσωπα, σε επόμενο Συμβούλιο θα τα εξειδικεύσουμε όλα αναλυτικά. Επειδή αυτή τη στιγμή από τον νόμο κιόλας ορίζει ότι έχουμε τη δυνατότητα να ορίσουμε ορκωτό, τον έχουμε ορίσει και ο ίδιος θα μας γνωμοδοτήσει σε πράγματα που μπορεί εμείς θεωρητικά να μην τα έχουμε εντοπίσει. Αυτό. Ευχαριστώ. Παρακαλώ, κύριε Μπινίσκο. Ναι, βεβαίως. Ευχαριστώ, Πρόεδρε. Στην ερώτηση μου, ποιες είναι οι απευθείας αναθέσεις 1,8, δεν μου τις απαντήσατε, γιατί στην αρχή της συζήτησης το είπατε. Στην αρχή που κάνατε τον απολογισμό σας. Κύριε Κατσαρέ, αφήστε λίγο να ολοκληρώσω. Όχι, μισό λεπτό, Πρόεδρε. Να ολοκληρώσω. Το 1,8 που αναφέρετε, μπορεί να το δείτε στα χαρτιά σας τι είναι. Δεσμεύσει από τι, μπορεί να είναι και διαγωνισμοί.
Οτιδήποτε είναι αυτό. Δεν είναι απευθείας αναθέσεις. Να ακούει ο κόσμος. Ακούει και στις τηλεοράσεις. Είναι απευθείας αναθέσεις. Κύριε Μπινίσκο, ήμουν ξεκάθαρος. Δεν ήσουν. Μπορείς να γίνεις τώρα. Ξεκάθαρος. Γίνεται τώρα. Ήμουν ξεκάθαρος ότι πραγματοποιήθηκαν απευθείας αναθέσεις οι οποίες δέσμευσαν τον προϋπολογισμό μας. Πόσες. Είμαστε εδώ για να ακούσουμε. Ήρθαμε για να συζητήσουμε. Θέλετε να σου ξαναπώ? Ναι. Αυτό ζήτησα πριν. Και επίσης θέλω να δω και το έγγραφο που έχουμε κάθε μήνα παρακράτηση 57.000 στη ΚΑΠ. Γιατί το Υπουργείο Εσωτερικών δεν το λέει αυτό. Τουλάχιστον κάποια πράγματα τα γνωρίζουμε. Τουλάχιστον. Λοιπόν, το έγγραφο, μισό λεπτό. Υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση που έχει να βρει ο κ. Κατσαρός? Το έγγραφο από την υπηρεσία. Ναι. Απλώς θέλει να πει, πιστεύω, με συγχωρείτε, Πρόεδρε. Μισό λεπτό. Έχω το έγγραφο από την υπηρεσία ότι τον Φλεβάρι από 491 χιλιάρικα μπήκαν στο λογαριασμό μας τα 333 και έχει γίνει παρακράτηση 57.537 και 58. Είναι και τον επόμενο μήνα έχει ακριβώς το ίδιο ποσό. Είναι στοιχεία, κύριε Μπινίσκο, μισό λεπτό. Είναι στοιχεία τα οποία μας τα έχουν δώσει οι υπηρεσιακοί. Εσείς, κύριε, είστε αντιδήμαρχος. Την απόφαση του Υπουργείου Εσωτερικών την έχετε? Κύριε Μπινίσκο, αφισβητεί τους υπηρεσιακούς. Αφισβητεί τους υπηρεσιακούς. Αμφισβητείτε το έγγραφο του Υπουργείου Εσωτερικών. Αμφισβητεί τους υπηρεσιακούς. Δηλαδή. Κύριε Μπινίσκο, δεν κάνετε ενημέρωση. Εσείς κάνετε ενημέρωση αντιδήμαρχος. Αν έχετε διαφωνίες, θα το πείτε. Μισό λεπτό. Οι διαφωνίες είναι όμως. Κάνετε ερώτηση, απαντά. Αν δεν σας καλύπτει η απάντηση, θα πείτε δεν με καλύπτει η απάντηση. Όταν έχω στο κινητό μου αυτή τη στιγμή βλέπω ότι η τελευταία ΚΑΠ ήταν τόσα τα λεφτά. Αν υπήρχε διαφορά, να το καταλάβω. Άρα δεν υπάρχει διαφορά. Κατανοητό. Μετά λέτε το ένα νομικό πρόσωπο. Μισό λεπτό, τι άρα δεν υπάρχει? Εγώ σου λέω αυτή τη στιγμή έχω στο κινητό μου την απόφαση του Υπουργείου Εσωτερικών ότι έχουν μπει στο λογαριασμό. Τώρα αφισβητεί τους υπηρεσιακούς, μπορούμε να κάνουμε διάλογο. 383, 097 και 32. Θέλετε να σας δώσω την απόφαση? Η τελευταία ΚΑΠ είναι αυτή. Να πάω και πιο πίσω, να πάω. Η απόφαση της ΚΑΠ δεν είναι, ρε παιδιά, η κατάθεση. Το είπα. Εδώ σας λέει το ταμείο. Το ταμείο σας λέει. Η ταμεία σήμερα. Η ταμεία στο Υπουργείο Εσωτερικών είναι πιο έγκυρο το έγγραφο. Δεν ξέρω τι κρατάτε εκεί πέρα. Το έχετε μόνο εσείς το έγγραφο. Τι κρατάτε, οι υπηρεσιακοί τι κρατάνε? Το έχετε εσείς το έγγραφο αυτό. Εγώ δεν το έχω. Εγώ δεν πάω να το κρίνω το έγγραφο. Δεν μπορώ να το κρίνω το έγγραφο. Εγώ σας κρίνω ένα έγγραφο που μπορώ να σας το δώσω να δείτε. Κύριε Μπινίσκο, για να επανέλθω λίγο στο επόμενο. Στο προηγούμενο. Στο προηγούμενο, συγγνώμη. Σε απευθείας αναθέσεις. Μίλησα ότι δεν υπάρχουν ταμιακά διαθέσιμα να καλύψουν τον Δήμο τη δεδομένη στιγμή και 31 Δεκάτου. Για τις απευθείας αναθέσεις και το ύψος των αναθέσεων θα το αναφέρει αν θέλει ο Δήμαρχος σε τωρινό ή σε επόμενο συμβούλιο. Εγώ ήθελα να αποτυπώσω ότι αυτή τη στιγμή ο Δήμος έχει ταμιακό πρόβλημα. Δεν έχει έλλειμμα, έχει ταμιακό πρόβλημα. Θεωρώ πως είμαι ξεκάθαρος. Αυτό. Καταρχήν προς τιμήν σας είστε ο μόνος, και το ξαναλέω, ο μόνος δημοτικός σύμβουλος της διοίκησης που λέει ότι δεν υπάρχει έλλειμμα, αλλά υπάρχει απόκλιση στον προπολογισμό. Είστε ο μόνος και επειδή γνωρίζετε. Σημαίνει η λέξη έλλειμμα. Πάρα πολύ καλά. Γι' αυτό σας το λέω. Είστε ο μόνος και μπράβο σας που το λέτε. Δεν μίλησε κανένας ποτέ για έλλειμμα. Συγγνώμη, κύριε Κατσαρέ. Κύριε Κατσαρέ. Ναι. Σας έχω αφαιρέσει το λόγο, κύριε Κατσαρέ. Συγγνώμη, κύριε Μπινίσκο. Ευχαριστώ, κύριε Μπινίσκο, βεβαιώνετε όλη την εισήγησή. Σας έχω αφαιρέσει το λόγο. Τι άλλο να κάνω, δηλαδή. Κύριε Πρόεδρε, παρακαλώ το λόγο. Εντάξει, δεν είναι αυτή. Κύριε Πρόεδρε, παρακαλώ το λόγο. Σας παρακαλώ. Λοιπόν, κύριε Πρόεδρε, έχω πάρει το λόγο. Ναι, κύριε Πρόεδρε. Λοιπόν, θα μιλήσετε μετά. Δεν μπορεί να μιλάτε πάνω στον άλλο. Λοιπόν, εδώ πέρα εκπλήσωμαι καταρχήν με ορισμένους συναδέλφους που δεν έχουν κατανοήσει ακόμα τι συζητάμε. Και πραγματικά το λέω, επειδή δεν τυχαίνει να είμαστε όλοι οικονομολόγοι απόφοιτοι πανεπιστημίου όπως είναι ο κ. Κατσαρός, είτε λογιστές απόφοιτοι ΤΕΙ όπως είναι ο κ. Μπινίσκος. Έχουμε άλλες ιδιότητες. Και η κυρία Τόλια λογιστής, αν δεν κάνω λάθος, οικονομικών. Από τη Σοβιετική Ένωση. Συγχωρείτε. Το λέω, το αναφέρω. Λοιπόν, εμείς απόψε τι συζητάμε?
εμείς εδώ πέρα αυτό που κάνουμε είναι ενημερώνουμε το σώμα και όσους μας ακούνε βέβαια, που δεν είναι παρόντες, για τα δεδομένα που μας έχει γνωστοποιήσει η υπηρεσία. Δεν ερχόμαστε εδώ να κάνουμε ούτε πολιτικές αναλύσεις, ούτε εικασίες. Επίσης, ο αντιδήμαρχος στην τοποθέτηση που έκανε ήταν πολύ προσεκτικός στις λέξεις του, όπως δεν ήταν κάποιοι άλλοι εδώ μέσα. Δεν μίλησε με φράσεις οι οποίες αποδίδουν, άκουσα, κακοδιαχείριση. Δεν είπαμε τέτοια. Απορώ που κάποιοι είναι εδώ 20 χρόνια και δεν έχουν κατανοήσει τι συζητάμε απόψε. Πραγματικά το λέω, έτσι. Λοιπόν, εδώ τι ήρθαμε να πούμε? Ότι ζητάμε, επειδή δεν παραλάβαμε από την προηγούμενη διοίκηση, δεν μας δόθηκε ποτέ. Αυτά είναι, παιδιά. Δείτε τα. Πώς τα βλέπετε, έχετε απορίες, να σας εξηγήσουμε τι γίνεται. Δεν παραλάβαμε. Εγώ τα κλειδιά από το γραφείο μου τα παρέλαβα από την κυρία Ραλιά. Δεν με υποδέχτηκε κανένας. Μου είπε, αυτά είναι τα κλειδιά σας, κύριε Δήμαρχε, 2 Γενάρη. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Λοιπόν, άρα, εμείς με ποιους μιλάμε όλο αυτό το διάστημα? Με τους υπηρεσιακούς, τους οποίους τιμούμε, γιατί είναι αυτός ο ρόλος τους. Αυτός πρέπει να είναι, να ενημερώσουν τη διοίκηση. Μέρα με τη μέρα μας ενημερώνουν για διάφορα ζητήματα. Βρίσκουμε κάποια πράγματα που δεν κατανοούμε, ζητάμε διευκρινήσεις. Βρίσκουμε άλλα πράγματα τα οποία μας κάνουν εντύπωση, ζητάμε. 22 Μαρτίου, όπως είπε ο κύριος Κατσαρός, ζητήσαμε να δούμε ποια είναι η άποψη της υπηρεσίας για την αναμόρφωση. Και έβγαλε μια διαφορά ισοσκελισμού. Είπε κανένας τη λέξη έλλειμμα? Κύριε Κατσαρέ, είπατε έλλειμμα, ότι λείπουν λεφτά και δεν το άκουσα? Γιατί εγώ καταλαβαίνω ότι κάποιοι εδώ μέσα δεν κατανοούν εκφράσεις. Κάποιοι δεν κατανοούν βασικά πράγματα λειτουργίας του Δημοτικού Συμβουλίου. Λοιπόν, αναφερθήκατε στο τι συνέβαινε τους τελευταίους μήνες. Αναφερθήκατε στο ότι υπάρχει δέσμευση ενός κομματιού του προϋπολογισμού, ένα 800 για το 24 και δεν θυμάμαι το ποσό για το 25 και ένα μικρό ποσό για το 26. 829, 25 και 57.000 νομίζω για το 26. Και αυτό που είχαμε υποχρέωση να κάνουμε, και γι' αυτό είπε ο κύριος Κατσαρός ότι ήλπιζα ότι θα νιώθατε καλά που ερχόμαστε να σας τα πούμε απόψε. Happy, το είπε, ναι, ευτυχής, λοιπόν, είναι ότι όταν λάβαμε γνώση το απόγευμα, νομίζω τις 3 Απριλίου, πότε ήτανε, ότι το νούμερο 2274 είναι, το επόμενο πρωί που είχαμε Δημοτική Επιτροπή, κατευθείαν εγχειρήσαμε σε όλους τους παρόντες ότι εμείς χθες το απόγευμα, πριν από 16 ώρες, έχουμε αυτό το χαρτί. Σας ενημερώνουμε και θα καλέσουμε συμβούλια να ενημερώσουμε και όλο το σώμα. Δηλαδή, τι κάνουμε? Αυτή είναι η κατάσταση που μας δόθηκε από τους υπηρεσιακούς. Και από τότε ζητάμε διευκρινήσεις. Και μέχρι και σήμερα ζητάμε διευκρινήσεις. Δεν τις έχουμε όλες. Ξετυλίγεται σιγά-σιγά. Λοιπόν, δεν νομίζω ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει κάποιος που θα πρέπει να μεμφθεί την παρούσα διοίκηση γιατί σας ενημερώνει. Ούτε σας ζητήσαμε, ούτε κατηγορήσαμε κάποιον, ούτε εισαγγελείς είμαστε, ούτε είπαμε ότι κάποιος έκλεψε. Είπε κάποιος κάτι τέτοιο και δεν το άκουσα? Από τη συμπολίτευση εννοώ. Είπε κακοδιαχείριση κάποιος από τη συμπολίτευση? Εκπλήσωμαι βέβαια από τον κύριο Μπινίσκο που λέει ότι είναι ο μόνος δημοτικός σύμβουλος. Μας παρακολουθείτε και ξέρετε τι συζητάμε, κύριε Μπινίσκο? Πώς ξέρετε τι λέμε? Εμείς η ορολογία που χρησιμοποιούμε είναι πολύ συγκεκριμένη. Ότι προσπαθούμε να κάνουμε την αναμόρφωση και δεν μπορούμε. Και παλεύουμε μέρα νύχτα να μπορέσουμε να δούμε πώς θα προχωρήσουμε. Πώς είναι ο κύριος Κατσαρός που έχει αυτή την ιδιότητα και οι υπόλοιποι 16 δημοτικοί μου σύμβουλοι δεν την έχουν δηλαδή? Και εκτός, πού στα καφενεία, τι εννοείται δηλαδή, πώς γίνεται αυτό το συμπέρασμα? Λοιπόν, είναι πολύ ξεκάθαρη η απόψινή συζήτηση ότι ενημερώνουμε το σώμα για τα χαρτιά τα οποία είναι των υπηρεσιακών, είναι αυτά που έχουμε δει. Για τις απευθείας αναθέσεις, επειδή ζητήσατε λεπτομερή ενημέρωση, είναι προφανές ότι θα την έχετε. Θα είναι με ημερομηνίες και με υπογράφοντα. Να σας πούμε ότι περισσότερες έχετε υπογράψει εσείς και οφείλετε να τις θυμάστε. Θα πω όμως ότι οι απευθείας αναθέσεις υπογράφονταν από την επομένη των εκλογών, 16 Οκτωβρίου, μέχρι την τελευταία μέρα της διοίκησης, 29 Δεκεμβρίου, ημέρα Παρασκευή. Νομίζω 2 στις 29 Δεκεμβρίου υπογράφηκαν. Και είχαν μείνει και 2-3 για να τις υπογράψω εγώ. Ποιες είχαν μείνει, να σας πω. Κταίο.
Δεν είχε κταίο το όχημα, δεν μπορούσαμε να μαζέψουμε γιατί δεν είχε περάσει ανάθεση. Αυτή δεν είχε προλάβει. Συντήρηση παιδικών χαρών. Δεν είχαμε προλάβει να την υπογράψουμε. Ήταν έτοιμοι, αλλά δεν πρόλαβαν. Πιστοποίηση παιδικών χαρών. Και είναι νομίζω οι 3 που είχα υπογράψει όλους αυτούς τους 4 μήνες. Το ποσό των αναθέσεων των απευθείας που υπογράφηκαν κατά το μήνα Δεκέμβριο, θεωρώ ότι προσεγγίζει το 1 εκατομμύριο ευρώ. Ακριβές νούμερο δεν μπορώ να σας πω, αφορά το Δήμο και τα νομικά πρόσωπα. Θα σας πω συγκεκριμένα. Να είναι 900.000, να είναι 950, να είναι 880. Πάντως δεν είναι 50.000, δεν είναι 100, δεν είναι 300. Ευχαριστώ. Ναι, κύριε Πινίσκο, και πριν κάνετε την ερώτησή σας, θα σας απαντήσω και προσωπικά. Επειδή λέτε όλοι οι σύμβουλοι, λένε κάτι άλλο από αυτό που είπε ο κύριος Κατσαρός και μόνο εκείνος, έτσι. Σε προσωπικό επίπεδο, με ακούσατε εμένα ποτέ να λέω κάτι τέτοιο? Άρα γιατί το λέτε αυτό? Έτσι, αυτό είναι η ερώτησή μου. Ναι, όχι, να είμαστε λίγο προσεκτικοί, έτσι. Να είμαστε λίγο προσεκτικοί. Λοιπόν, παρακαλώ, κάντε την ερώτηση μας. Ακούστε να δείτε. Επειδή τίποτα δεν είναι τσάμπα, και επειδή εμείς που μένουμε εδώ, τα ακούμε όλα. Έρχονται δημότες, επειδή εγώ το γραφείο μου το έχω κρατήσει ακόμα. Έρχονται και μας λένε και τι ακούνε και τι βγαίνει μέσα από κάποιους, γιατί δεν μπορούμε να τους βάλουμε όλους στον ίδιο. Ο μόνος ο κ. Κατσαρός. Άρα πείτε μου ποιος σας είπε αυτό το πράγμα, γιατί εγώ έχω και τζάμπα τον δικηγόρο και θα κάνω και καμία μήνυση. Ωραία, αναδιατυπώνω λοιπόν. Αναδιατυπώνω. Δεν είναι ο μόνος, είναι από τους λίγους. Είναι από τους λίγους και προς τιμήν του επί μικροφόνου και όχι επί καφενείων όπως λένε και ακούγεται, το είπε. Προς τιμήν σου είναι αυτό. Και το ξαναλέω. Λοιπόν, εγώ τα ξέρω, μην τα λέτε σε μένα όμως. Να τα πείτε σε αυτούς που πηγαίνουν κάποιους. Μισό λεπτό, δεν σας διέκοψα. Να μας τους κατανομάσετε για να τους καταγυριάσουμε, κύριε Μυρίσκο. Με ποιο δικαίωμα με διακόπτεις? Τώρα δεν σε διακόπτει ο πρόεδρος. Τώρα δεν μιλάει. Εντάξει. Λοιπόν, άρα αυτοί που πηγαίνουν στους συλλόγους γονέων και κηδεμόνων και σε μια πρόταση λένε 2 ψέματα για έλλειμμα και για ότι δεν υπάρχουν χρήματα για να βάψουμε τα σχολεία. Είναι ερώτηση? Όχι. Καμιά ερώτηση. Όχι. Έχει. Ξαναλέω. Υπάρχει έλλειμμα. Υπάρχει εργολαβία ανοιχτή όμως. Προσέχω και εγώ πολύ καλά τι λέω. Γιατί ο Δήμος έχει δίκιο. Προσέχω πάρα πολύ καλά τι λέω. Άρα και η σύμβαση υπάρχει για τα σχολεία και μπορούν να βαφτούν τα σχολεία και δεν υπάρχει έλλειμμα. Πολύ σωστά το αναφέρατε. Και σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, Θόδωρη. Λοιπόν, όσον αφορά τώρα, είπαμε ότι το ένα νομικό πρόσωπο άφησε ληξιπρόθεσμα λιγότερα από το ταμείο του. Σωστά. Πολύ σωστά. Το είδα και εγώ γιατί πέτυχα του ταμειακού απολογισμού. Ζήτησα ταμειακού απολογισμού. Το άλλο νομικό πρόσωπο άφησε λιγότερο ταμείο από ότι ληξιπρόθεσμα. Σωστό και αυτό. Σωστό. Γιατί όμως άφησε? Δεν το είπατε αυτό στους δημοτικούς συμβούλους εδώ πέρα. Γιατί από τον Οκτώβριο του 2023 τα χρήματα την ΕΤΑ δεν έχουν έρθει ακόμα. Συμφωνείτε σε αυτό? Απόλυτα θα μου πείτε. Απόλυτα. Θα απαντήσει μετά. Άρα, ναι, θα απαντήσει. Μην απαντάτε Πρόβλημα. Άρα, υπάρχουν κάποια πράγματα τα οποία δεν θα λέμε τη μισή πραγματικότητα, να τη λέμε ολόκληρη. Όντως, το ένα νομικό πρόσωπο, επειδή δεν έχει κάποιες επιχορηγήσεις, άφησε ένα ανοιχτό ταμείο μικρό, αλλά το άφησε. Το άλλο νομικό πρόσωπο το οποίο άφησε το ανάποδο, λιγότερο ταμείο από ό,τι είχε να πληρώσει, είναι γιατί του χρωστάνε να του δώσουν λεφτά. Και αυτό το ποσό μέχρι και τον Απρίλιο του 2024 μπορεί να φτάσει σε 600.000 ευρώ. Ενώ τα έξοδά του είναι γύρω στις 350, από ό,τι θυμάμαι. Τα έχω γράψει. Το είπατε κι εσείς, νομίζω 350.000. Άρα πάλι ισοσκελίζεται και βγαίνει και παραπάνω. Μένει και ταμείο. Το ίδιο και στο Δήμο. Σας το εξήγησα και στο προηγούμενο συμβούλιο και σε αυτό. Ότι δεν είναι 250.000, είναι 150.000. Λεπτομερή ανάλυση για τα υπόλοιπα του ταμείου του Δήμου, κύριε Μπινίσκο. Δεν είναι έτσι όμως. Πρέπει να τα λέμε όλα. Μα αμφισβητείτε εμένα και τους περιουσιακούς. Καθόλου. Ίσα-ίσα. Κύριε Κατσαρέ, κάνετε αυτό που είπα να μην κάνουμε, έτσι. Μισό λεπτάκι, θα ολοκληρώσω την ερώτηση γιατί δεν έχω καταλάβει. Κάνει κάποιο οδηγητή και ερωτήσεις, θα τις κάνει, θα απαντήσετε. Δεν κάνουμε αυτό το πράγμα συνήθως. Είπα ότι είπατε τη μισή πραγματικότητα. Δεν είπα ότι είπατε ψέματα. Μα ακούσατε να λέω ψέματα, είπα πολύ σωστά είπατε. Απλώς είπατε τη μισή πραγματικότητα για το ένα νομικό πρόσωπο. Λοιπόν. Επίσης, αυτό για το 1 εκατομμύριο σύνολο των απευθύνων αναθέσεων. Εγώ, εντάξει, όσες μπόρεσα ξαναείπα ότι είχα στο αρχείο μου και βρήκα. Όσες. Απευθύνσεις αναθέσεις, είπε ο Δήμαρχος.
Και οι συμβόλαιες είναι και διαγωνισμοί. Σας ξαναλέω, όχι ότι είχα όχι, όχι, Κύριε Κατσαρέ, μισό λεπτάκι. Σημειώστε ότι θέλετε και θα το κάνετε μετά. Μην το κάνουμε. Δεν έχω πρόβλημα εγώ. Όχι, δεν είναι όμως σωστό. Για Δηλαδή, τις απαντήσεις αναθέσεις που είπε ο Δήμαρχος μετά, είπε αμφισβητείτε κάποια πράγματα, θα απαντήσει συνολικά. Κοντά στο 1 εκατομμύριο, ωραία. Εγώ είμαι εδώ με την υπογραφή μου βεβαίως, γιατί είναι υπόγραφη, είναι βεβαίως, και με τη Μάη που τις έχω υπογράψει κιόλας. Να τις φέρουμε να τις δούμε. Αν έπρεπε να τις υπογράψω, γιατί ο Δήμος, εγώ 31 Δεκεμβρίου παρέδωσα. Τώρα, να ξαναμπούμε στο τρυπάκι, αν παρέδωσα ή όχι, όταν κανένας από τη διοίκηση, και μπορώ να πω και με ονόματα, ποιος ήρθε να ενημερωθεί από μόνας, όχι στο Δήμαρχο, σε υπηρεσιακούς. Από μόνας, κάποιοι ήρθανε. Κάποιοι, ξαναλέω, ήρθανε. Ποτέ δεν μου ζητήθηκε εμένα, όπως κάνανε άλλοι δήμαρχοι που αναλάβουν πρώτη Τετάρτου, να έρθουν να μου πούνε, Δήμαρχε, πες μας 1, 2, 3, 4, 5 πράγματα να τα γνωρίζω. Ποτέ και κανένας. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, πολύ θα ήθελα να δω αυτές τις συμβάσεις. Δεν ξαναλέω, ήταν συμβάσεις οι οποίες γίνονται κάθε χρόνο. Κάθε χρόνο. Είναι επαναλαμβανόμενες, όπως είναι οι συντηρήσεις των προγραμμάτων λογισμικών, της τεχνικής υπηρεσίας, της νόησης, πολλά. Άκουσα δαπάνες κτέως που υπέγραψα απευθείας ο Δήμαρχος μου, το ανέλαβε. Μα έχω εγώ εδώ δαπάνες κτέως, οι οποίες τις έχω υπογράψει 23 πρώτου του... Όχι, ναι, του 23, ναι, 19 πρώτου 23. Τεχνικός έλεγχος οχημάτων κτέο, 3.500. Το έχω υπογράψει αυτό. Τώρα το Δεκέμβρι θα πήγαινε και το 24, θα ήταν και αυτό. Θα το υπέγραφα και αυτό άμα το προλάβανε οι υπηρεσίες και το μου το φέρανε. Βεβαίως θα το υπέγραφα. Δεν είχα ένα πρόβλημα. Αυτές είναι αιτήσεις που πάνε από τη μία στην άλλη, τη μια χρονιά στην άλλη. Δεν αμφισβητούνται. Δεν είπανε ποτέ τέτοιο πράγμα. Άρα θεωρώ ότι η ενημέρωση. Εντάξει, δεν ακούω τι λέτε. Εγώ είπα συγκεκριμένα. Μην ενοχλείτε. Αφήστε να ολοκληρώσει ο άνθρωπος. Αφήστε να ολοκληρώσει. Εγώ θεωρώ, επειδή έκανα έναν έλεγχο, ο οποίος ο προϋπολογισμός είμαι 5 χρόνια μόνο αντιδήμαρχος οικονομικών και 4 χρόνια δήμαρχος. Και στα 9 χρόνια και στα 5 ως αντιδήμαρχος οικονομικών και στα 4 ασχολήθηκα πολύ με τον προϋπολογισμό. Και τις 9 χρονιές ο προϋπολογισμός ήταν δύσκολος. Μία χρονιά που να βγει και νεράκι δεν υπήρχε. Γιατί καταρχήν, από όσο κάποιοι θα γνωρίζανε, γιατί έχουν διατελέσει αντίδημαρχο οικονομικών και επί της θητείας μου, ξεκινάμε με $500,000 από την Πυρκάλ. Κάθε χρόνο. Κάθε χρόνο. Μετά από 3-4 χρόνια τα παίρνουμε μαζεμένα. Μετά ξανά. Τώρα έχει μαζευτεί ένα 100. Νόμιζα, μου είπε ο Δήμαρχος ότι εγώ νόμιζα ότι ήταν 1,5 εκατομμύριο, μου είπε δεν ήταν από Απρίλιο του 2021, ήταν από Οκτώβριο του 2021. Έχει δίκιο, αλίμονο, δεν ήταν 1,5, ήταν ένα 100. Αυτό είναι κάθε χρόνο. Ξεκινάμε από εκεί. Άρα ξέρουμε ότι ξεκινάμε να φτιάξουμε ένα προπολογισμό ότι θα είναι δύσκολος. Επίσης, χρονιές 2021-2022 από τις πιο δύσκολες της αυτοδιοίκησης. COVID. Για όλους, ξέρετε εδώ μέσα και μιλάτε, θεωρώ κάποιοι από εδώ μέσα μιλάτε και με άλλους δήμους, το ότι διαχειριστήκαμε αυτή τη κρίση της πανδημίας και είμαστε ακόμα εδώ χωρίς να έχουμε δανειστεί ούτε €1 είναι επίτευγμα. Ακρίβεια. Όταν είχαμε κάνει διαγωνισμό και παίρναμε το πετρέλαιο με 0,80-0,90 και τώρα το παίρνουμε με €1,5 γιατί είδα και βεβαίως και το διαγωνισμό που βγάλατε με €1,5, βέβαια. Όταν αυξηθήκαν οι μισθοί από πρώτη 24, ετησίως 500-600 περίπου, βεβαίως είναι δύσκολο να το διαχειριστεί όλο αυτό. Δεν αντιλέγει κανένας. Αυτά είναι νούμερα τα οποία είναι μεγάλα για το Δήμο, ο οποίος δεν έχει έσοδα ούτε από θάλασσα, ούτε από μαρίνες, ούτε από τίποτα τέτοια πράγματα. Άρα το να διαχειριστείς έναν προϋπολογισμό του Δήμου Δάφνης Ημιτού πραγματικά είναι δύσκολο. Αλλά εμείς καθόμασταν κάτω και τον βγάζαμε. Αυτό θεωρώ θα κάνετε και εσείς τώρα. Ευχαριστώ πολύ. Κάτι επειδή αναφέρθηκε, σας παρακαλώ. Εδώ δεν είπαμε ότι δεν μπορούμε να βγάλουμε προϋπολογισμό. Είπαμε ότι οι υπηρεσιακοί έβγαλαν απόκληση 2.274. Και είπε ο Αντιδήμαρχος ότι τις επόμενες μέρες επεξεργαζόμαστε και πιστεύουμε ότι θα το κλείσουμε. Δεν είπαμε ότι δεν βγαίνει. Λοιπόν, δεν έχει βγει όμως άλλη χρονιά αυτά τα 17 χρόνια που τουλάχιστον εγώ είμαι Δημοτικός Σύμβουλος, τέτοιο χαρτί. 2.200 από τις υπηρεσίες που να λέει δεν κλείνει, δεν ισοσκελίζει. Δεν θυμάμαι εγώ, αν έχει βγει να με διορθώσετε. Όμως επειδή δεν μ' αρέσει να λέγονται αυτά. Μέχρι και την τελευταία μέρα της θητείας σας, 29 Δεκεμβρίου, έξω από το γραφείο σας, σας ρώτησα, παρουσία της κυρίας Βογιατζόγλου, αν έχετε να μου πείτε οτιδήποτε να μου παραδώσετε. Και μου είπατε ότι το μόνο που θέλω
είναι να μου δώσει το γραφείο του Ραφαήλ για το συνδυασμό μου στον πρώτο όροφο. Αυτή είναι η αλήθεια. Και σου λέω, τίποτα δεν έχεις να μου πεις. Τίποτα. Και μου λες, αυτό μόνο. Αυτό θέλω να πω, γιατί δεν ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα το ότι δεν ήρθαμε να ζητήσουμε. Δεν υπάρχει περίπτωση δήμαρχος, είτε θα ήταν ο κύριος Δαουλάρης αν είχε εκλεγεί η κυρία Λύκου, η κυρία Χριστινάκη, ο κύριος Θοδωρόπουλος, οι υποψήφοι που ήτανε, να μην ήθελε να ξέρει τι τον περιμένει. Αποκλείεται αυτό το πράγμα. Και σας λέω την κουβέντα σας. Τώρα τι να πω παραπέρα. Δεν είναι ωραίο να ακούγονται αυτά τα πράγματα. Οι υπηρεσιακοί πήγαν επανειλημμένα οι αντιδήμαρχοι, οι νεοεκλεγέντες σύμβουλοι να ενημερωθούν σε διάφορους τομείς που θα αναλάβαν. Ας πούμε, ήταν ο κύριος Κατσαρός. Θυμάστε πολύ καλά ότι με τα κόπων είχαμε πάρει ένα γραφείο, μας δώσατε στην Ηλιούπολεως 120. Δηλαδή κάποιος που θέλει να ενημερώσει τους νεοεκλεγέντες, τους λέει πάτε στην Ηλιούπολεως να κάτσετε εκεί. Και με 1000 κόπους και βάσανα έφυγε ο κύριος Χαρίσης που ήταν σύμβουλός σας για να ανεβεί το κλιμάκιο το δικό μου στον 4ο όροφο να μπορεί να έχει μια επικοινωνία με τους υπηρεσιακούς. Δηλαδή ποιος δεν θέλει να ενημερώσει όταν τον στέλνει στην Ηλιούπολεως 120. Και όταν τελευταία μέρα σας λέει ο νέος δήμαρχος που αναλαμβάνει, πείτε μου αν είναι κάτι να ξέρω, γιατί οι προθεσμίες μπορεί να τρέχουν στις 2 του μήνα, στις 3, στις 4. Όλων συμφέρον κοινό. Γιατί εγώ δεν έχω αμφιβολία ότι όλοι εδώ μέσα θέλουμε το συμφέρον του Δήμου και γι' αυτό είπα ότι πρόσεξα πάρα πολύ τις λέξεις. Δεν είπα ποτέ έλλειμμα, δεν είπα ποτέ κακοδιαχείριση, γιατί ξέρω τη βαρύτητα αυτών των λέξεων. Και πρέπει να είμαστε δίκαιοι σε αυτά που λέμε. Αλλά το ότι δεν ενημερωθήκαμε, δεν ενημερωθήκαμε. Ευχαριστώ. Μισό λεπτό. Κύριε Κατσαρέ, να απαντήσετε λίγο στα... Δύο πράγματα. Κύριε Μπινίσκο, η ΕΤΑ, εμείς μιλάμε, είναι ειδικευμένο, εμείς μιλάμε για τακτικά. Καταλαβαίνετε, σας λέω. Το καταλάβατε. Τώρα, δεν μπορώ να το αναλύσω, το ξέρετε. Πολύ καλά. Τέλεια. Και να συνεχίσω λίγο. Όχι, να συνεχίσει λίγο και θα απαντήσετε συνολικά. Μην κάνουμε τα ίδια συνέχεια. Και σας είπα και για τα νομικά, δεν θα εξειδικεύσουμε πράγματα αυτή τη στιγμή, γιατί υπάρχει μια διαδικασία η οποία υπάρχει μια διαδικασία που είναι σε εξέλιξη και έχει οριστεί ορκωτός, ο οποίος θα παραλάβει και ο Δήμος τα νομικά πρόσωπα. Και όσο για τις συμβάσεις, τώρα εγώ αυτό το θέμα δεν ήθελα να το ανοίξω, γιατί δεν μίλησα για απευθείας αναθέσεις, επειδή το άνοιξε ο κύριος Δήμαρχος. 800.000 είναι από τα νομικά και 600.000 είναι από το Δήμο. Που σημαίνει ότι το 24, 800.000 από τα νομικά και 600.000 από το Δήμο. Ναι, για αναθέσεις μιλάμε. Αναθέσεις μιλάμε. Μιλάμε για το τελευταίο διάστημα. Μιλάμε για το τελευταίο διάστημα. Δεν μπορώ να σου πω ακριβώς τρίμηνο, είναι τετράμηνο ή το τελευταίο διάστημα. Το πρόβλημά μας σε όλη αυτή τη διαδικασία είναι ότι επειδή γνωρίζετε ότι λίγα κονδύλια διαχειρίζεται ο Δήμαρχος, ο Δήμος για να αποτυπώσει το πρόγραμμά του και το όραμά του, εσείς έστω και 5 απευθείας αναθέσεις να είχατε υπογράψει χωρίς συνεννόηση με τον Δήμαρχο, είναι μία δέσμευση για το 24 και είναι σε εισαγωγικά σαν να διοικείτε χωρίς να είστε Δήμαρχος. Μιλήσατε παράδειγμα για την πληροφορική. Η σύμβαση πληροφορικής, αν θυμάμαι καλά τώρα, λίγη τώρα τον Απρίλη. Η ανανέωση έγινε τον Δεκέμβρη, αν δεν κάνω λάθος. Τώρα είναι ένα παράδειγμα. Ο Δήμαρχος, επειδή θέλει να αναβαθμίσει ψηφιακά το Δήμο, μπορεί να είχε κάτι άλλο στο μυαλό του. Αυτό λέει ο Δήμαρχος ότι σήμερα δεν μπορεί να κάνει. Και είναι ένα απλό παράδειγμα. Δεν θέλω να μπούμε και να ανατρέξουμε σε όλες τις συμβάσεις, γιατί θα γίνει μια τέρμονη κουβέντα και δεν θα χωρίσει ουσία. Αλλά φαντάζομαι, αν ο Δήμαρχος θέλει σε επόμενο συμβούλιο να γίνει αυτό, είμαστε διατεθειμένοι να το κάνουμε. Ευχαριστώ. Κύριε Μπινίσκο, παρακαλώ. Είπατε ευθύς αμέσως ότι πριν λίγο ότι κάνανε απευθείας αναθέσεις 800.000 ευρώ το νομικό πρόσωπο, τα νομικά πρόσωπα ή το νομικό πρόσωπο, το ένα νομικό πρόσωπο και τα δύο. Συνολικά και τα δύο νομικά πρόσωπα. Ωραία, και ο Δήμος 600.000 ευρώ. Ένα 400 είναι αυτό, άρα κοντά στο 800 που λέγαμε πριν. Εγώ, σύμφωνα με αυτά που ζήτησα και μου δώσατε, δεν προκύπτει αυτό που μου λέτε. Μπορεί να κάνω λάθος. Αλλά όταν λέμε 800.000 ευρώ απευθείας αναθέσεις, μιλάμε για αναθέσεις
των τάξεων των 30.000 ευρώ σε ΦΠΑ, max, εκείνο το ταβάνι απευθείας ανάθεση. Άρα, άμα κάνετε τη διαίρεση, φανταστείτε πόσες συμβάσεις πρέπει να έχουν κάνει τα νομικά πρόσωπα. Εγώ ξέρω και ενθυμόμαι ότι δεν έγιναν κάποιες απευθείας αναθέσεις τέλος του έτους για τον λόγο ότι επειδή κλείναν τα νομικά πρόσωπα και ιδίως το ευαίσθητο νομικό πρόσωπο της κοινωνικής πολιτικής που έχει μέσα τους παιδικούς σταθμούς και τα κύφη και τα καπί και όλα αυτά, κάνανε κάποιες αναθέσεις απευθείας, όπως το λέτε, κοντά στις 180 με 200.000 ευρώ. Σύνολο το ένα νομικό πρόσωπο. Το να έκανε το άλλο νομικό πρόσωπο 600.000 ευρώ, το αποκλείω. Το αποκλείω. 600.000 ευρώ ένα μικρό το νομικό πρόσωπο, όταν ο προπολογισμό του ο συνολικός ήταν 500. Η επιχορήγηση ήταν 500.000 ευρώ. Η επιχορήγηση ήταν 500.000 ευρώ. Όχι ο προπολογισμός. Άρα το αποκλείω. Άρα αυτό θέλω να το ξαναδείτε. Και σας το λέω με πολύ σεβασμό. Από εκεί πέρα, γιατί γίνανε αυτές οι απευθείας αναθέσεις τέλος του έτους? Επειδή όλα τα νομικά πρόσωπα όλων των δήμων της χώρας, ξέρετε πολύ καλά ότι θα κλείνανε. Και τι είπαμε? Να κάνουμε κάποιες συμβάσεις έτσι ώστε, αν χρειαστεί το οτιδήποτε, ένα παιχνίδι, κλινοσκεπάσματα που αλλάζουν, οτιδήποτε χρειαστεί, να μπορεί ο νέος δήμαρχος να το διαχειριστεί. Γιατί μέχρι να τρέξει ο καινούργιος προπολογισμός και να κάνει καινούριους διαγωνισμούς ή αναθέσεις ή οτιδήποτε, δεν θα προλάβει να το έχει και δεν μπορεί να το διαχειριστεί. Πρέπει να έχει να το κάνει. Αν θεωρεί ότι, επειδή ξέρω ότι κάποιες από αυτές τις συμβάσεις, αν όχι όλες, δεν έχουν ξεκινήσει ακόμα, θα μπορεί κάλλιστα να τις μετακυλήσει στο επόμενο έτος, το 25. Δηλαδή, να τρέξει το 24 που υπάρχει μια αντικειμενική δυσκολία που μπορούμε να την καταλάβουμε όλοι, και να τις μετακυλήσει το 25. Γι' αυτό το λόγο όμως έγιναν αυτές οι συμβάσεις στο νομικό πρόσωπο. Το οποίο, ξαναλέω, με τα έσοδα που θα έρθουν, τις υπερκαλύπτει. Επίσης, για την πληροφορική που είπατε. Ξέρετε πολύ καλά ότι οι δύο συγκεκριμένες συμβάσεις που γίνονται στο Δήμο για την πληροφορική κρατάνε όλο το Δήμο τουλάχιστον όσα χρόνια είμαι εγώ. Δεν ξέρω και πιο πριν. Σας λέω για όσα. Κι όμως, δεν ακούγεται πολύ ωραία, αλλά είναι πραγματικότητα. Όπως υπάρχουν άλλα τμήματα με έναν υπάλληλο, γιατί υπάρχει υποστελέχωση, όπως το δικό μας Δήμο σε όλους τους Δήμους της χώρας, υπάρχει υποστελέχωση. Νομίζω ότι το καταλαβαίνετε αυτό και στο τμήμα σας πρέπει να έχετε υποστελέχωση αυτή τη στιγμή σήμερα. Έτσι είναι και σε αυτό το τμήμα. Ότι άμα δεν κάναμε αυτή τη κίνηση, πάλι θα έμενε ξεκρέμαστος ο Δήμος. Και είναι συμβάσεις, ξαναλέω, που γίνονται πάλι κάθε χρόνο. Δεν είναι καινούρια. Θυμάμαι μια σύμβαση, να σας θυμίσω εγώ, μια σύμβαση καινούρια από όλες αυτές που θεωρώ ότι ο Δήμαρχος, όπως είπε, θα μας φέρει να τις δούμε. Γιατί και εγώ ξαναλέω, μπορεί να μην τις θυμάμαι όλες. Είναι η σύμβαση που κάναμε το καλοκαίρι, που βάλαμε εταιρεία security σε κάποια σημεία μεγάλης παραβατικότητας και ειδικά στα σχολεία. Που ήταν καινούρια όντως. Αλλά έγινε τον Αύγουστο, αν θυμάμαι, ή τον Ιούλιο, τον Αύγουστο του 2023. Αλλά τι κερδίσαμε με αυτό, τι πετύχαμε μάλλον? Πετύχαμε ότι από εκείνη τη στιγμή και μετά τα σχολεία μας δεν είχαν τέτοιους βανδαλισμούς, και ειδικό το 7ο. Και μπορεί να το πει και ο πρόεδρος ότι μετά από αυτό είχαμε σχεδόν μηδενίσει τους βανδαλισμούς στα σχολεία μας. Άρα καλό ήταν που μπήκε. Και θα ήθελα να συνεχίσει αυτό, εφόσον το θέλει και ο Δήμαρχος βεβαίως. Ευχαριστώ. Να πω κάτι. Επειδή ξεκινάμε την τελευταία. Για να καταλαβαίνει ο κόσμος τι εννοούμε για τη σύμβαση για το περιπολικό που γύρναγε. Ένα πέρασμα από κάθε σχολείο κάθε βράδυ. Δηλαδή πέρναγε το αυτοκινητάκι με τη σιρήνα μία φορά από το 7ο και δεν ξαναπέρναγε όλο το βράδυ, και αυτό απέτρεψε τους βανδαλισμούς. Λοιπόν, πρώτον. Δεύτερον, να σας διορθώσω, γιατί 9 χρόνια αντιδήμαρχος θα έπρεπε να ξέρετε ότι οι απευθείας αναθέσεις δεν έχουν 30.000 όριο, έχουν 70. Έχετε υπογράψει. Είναι 2 δημοτικές κοινότητες και είναι μέχρι 70. Λοιπόν, είναι μέχρι 70. Είναι 70. 30 συν ΦΠΑ, έτσι. 60 συν ΦΠΑ. Αν κάνω όλα, δεν έχεις 2 προβλήματα. Έχεις 2 δημοτικές κοινότητες. Είναι γνωστά αυτά. Έχουμε 2 δημοτικές κοινότητες. Έχετε τέτοιες. Λοιπόν, έχουμε τέτοιες. Λοιπόν, το θέμα μας ποιο είναι? Επειδή εδώ πέρα δεν πρέπει να λέμε πράγματα για εντυπώσεις. Η απευθείας ανάθεση δεν είναι μια παράνομη πράξη. Έτσι, να ξεκαθαρίσουμε. Δεν είναι παράνομη πράξη. Είναι εργαλείο. Και πολλές φορές είναι πολύ χρήσιμο εργαλείο. Δηλαδή, ένα εργαλείο να λύσει ένα πρόβλημα. Αυτό που συζητάμε απόψε, και γι' αυτό ήθελα να ξαναπάρω το λόγο, είναι ενημερώνουμε την κατάσταση που βρήκαμε, για την κατάσταση που βρήκαμε, και λέμε το εξής, ότι καταλαβαίνουμε ότι πολλά πράγματα λύνονταν με τη μέθοδο των απευθείας αναθέσεων για χύψη, δυσκολίες, ιδιαιτερότητες, έλλειψη προσωπικού. Στην πληροφορική έχουμε 2 υπαλλήλους που είναι πληροφορικάριοι. Ο ένας είναι
στην πληροφορική και η άλλη κυρία που είναι ΠΕ πληροφορικής είναι νομίζω στις προμήθειες κάπου σε άλλο τμήμα. Δηλαδή έχουμε δύο ανθρώπους που θα μπορούσαν να είναι στο τμήμα. Το θέμα λοιπόν μας είναι το δικό μας να προσπαθήσουμε να μειώσουμε την εξάρτηση από απευθείας αναθέσεις και να μπούμε στη λελογισμένη χρήση των υπαλλήλων και να δούμε τι μπορούμε να περικόψουμε. Και αυτό που είπε και ο κύριος Κατσαρός και ξαναλέμε είναι ότι βρε αδερφέ, γίνανε εκλογές και αναλαμβάνει μια καινούργια διοίκηση, η οποία θα μπορούσε, αν ήταν η ίδια, ήξερε πώς σε τι ράγες κινείται και θα συνεχίσει. Ξέρατε, ας πούμε, που πηγαίνετε και τα αδύναμα, τα τροτά, τα δυνατά σημεία. Αν αναλάμβανε μια καινούργια διοίκηση, όπως είμαστε εμείς, ή αναλάμβανε ο κύριος Δαουλάρης ή άλλοι συνάδελφοι που συμμετείχαν στις εκλογές ως επικεφαλής, θα έπρεπε να υπήρχε μια συναντήληψη για το τι θα γίνει, γιατί αυτή τη στιγμή υπάρχει μια μονόπλευρη αντιμετώπιση και εμείς αυτή τη στιγμή, ειλικρινά το λέω, χωρίς διάθεση να κατηγορήσουμε και να δείξουμε ότι είστε λάθος ό,τι κάνατε, έχουμε πρόβλημα γιατί προσπαθούμε να διαχειριστούμε πράγματα και αν κάποιες συμβάσεις δεν έχουν ξεκινήσει και μπορούμε να τις κόψουμε, έχει καλώς. Αλλά έχουμε συμβάσεις οι οποίες μας δημιουργούν πρόβλημα και μας δημιουργούν έλλειμμα ενώ δεν μπορούμε να ανταποκριθούμε σε κάποιες άλλες υπηρεσίες. Αυτό ερχόμαστε να πούμε απόψε. Έτσι, δεν θέλω να μείνει, γιατί προσπαθώ να σέβομαι τους συναδέλφους που διοίκησαν. Γιατί πάντα όταν κάποιος διοικεί, ειδικά όταν έχει περάσει από τη θέση του δημάρχου, επειδή είναι μια ηλεκτρική καρέκλα και είναι εύκολο να τον δείχνουμε και να του λέμε το έκανες λάθος, το έκανες λάθος, το έκανες λάθος. Και αν κάποιος δεν έχει περάσει, δεν το ξέρει αυτό. Ο κύριος Αριανάς, αν ήταν εδώ, πιστεύω θα συμφωνούσε. Ο κύριος Μπινίσκος διοίκησε και εγώ σέβομαι πάρα πολύ ότι είναι μια θέση αυξημένης ευθύνης και πρέπει να προσέξουμε πολύ πριν πετροβολήσουμε. Αυτό θέλω να σας μείνει απόψε σε όλους, γιατί η δική μου η θέση και νομίζω και του συνδυασμού μου, γι' αυτό λίγο πραγματικά με στεναχώρησε, αγαπητέ Τάσο, σε λέω τώρα, συγγνώμη για το ελληνικό, ότι δεν είναι ο κύριος Κατσαρός ο άνθρωπος, ο μόνος ή από τους λίγους που είπε τα πράγματα με το όνομά τους. Όλοι θεωρούμε ότι υπάρχουν κάποια πράγματα που θα μπορούσαν να έχουν γίνει καλύτερα. Και ακόμα και αυτή τη στιγμή θέλουμε τη βοήθεια όσων διοίκησαν για να τα κάνουμε καλύτερα. Εντάξει, ευχαριστώ. Ναι, κύριε Μπινίσκο. Πρόεδρε, να απαντήσω στον κύριο Μπινίσκο. Τι? Δεν θυμάσαι. Ναι, αν έχετε κάποιες απαντήσεις σε σχέση με θέματα που μια διευκρίνηση γενικότερα. Ναι. Εμείς αυτό που θίξαμε σήμερα είναι το ταμιακό πρόβλημα του Δήμου. Δεν ήρθαμε ούτε να κάνουμε εντυπώσεις, ούτε να δημιουργήσουμε λαθασμένη εικόνα. Και θεωρώ πως ήταν ξεκάθαρη, επειδή το αναφέρετε συνέχεια και το ρωτάτε, για τις αναθέσεις κτλ. Εγώ προσωπικά δεν θα έκανα αναθέσεις ή θα έκανα μικρότερες αναθέσεις εάν δεν μπορούσα να τα απεξέλθω οικονομικά πρώτου. Αυτό είπα, ταμιακά, συγγνώμη, αυτό είπα. Okay. Πρόεδρε, μπορώ. Ευχαριστώ. Όλες οι αναθέσεις που γίνανε στα πλαίσια που μπορούσαμε να απεξέλθουμε. Αλλιώς, ό,τι είναι γραμμένο, για να το πούμε απλά, να καταλαβαίνει και ο κόσμος, ό,τι είναι γραμμένο σε κωδικό του προπολογισμού γίνεται και να ανατεθεί. Ό,τι δεν είναι, δεν μπορεί να ανατεθεί. Και μετά έρχεται το ταμιακό. Είναι τι εισπράττεις, τι πληρώνεις. Όταν περιμένεις να σου έρθουν λεφτά, θα πληρώσεις κιόλας. Υπάρχουν καθυστερήσεις, υπάρχουν. Υπάρχουν πράγματα που σου έρχονται, όπως είπα προλίγου, 600.000 ευρώ κάθε χρόνο θα αντιμετωπίσετε από εδώ και στο εξής με τις αυξήσεις που πήραν δημόσιοι υπάλληλοι, θα το αντιμετωπίσετε χωρίς να αυξήσετε ΔΚΑΠ. Ναι, αυτά θα αντιμετωπίσετε. Δυστυχώς. Και αυτή η πατάτα είναι στα χέρια σας. Τι να κάνουμε. Με ρώτησε ο Δήμαρχος αν υπήρχε ποτέ έγγραφο σαν αυτό το 2,2 εκατομμύρια που μας έδωσε η Διευθύντρια των Οικονομικών Υπηρεσιών. Έγγραφο δεν υπήρχε, όχι. Αλλά υπήρχε το 2021, θα θυμάστε πολύ καλά, ήταν η μοναδική αναμόρφωση που άρχισε να έρθει, ήρθε μέσα Μαΐου, αν θυμάμαι καλά, αντιδήμαρχος κ. Βογιατζόγλου, που είχαμε πάλι ένα εξίσου θέμα. Πάλι το διαχειριστήκαμε όμως. Δεν υπήρχε έγγραφο. Δεν χρειάστηκε να φτιάξει έγγραφο και το διαχειριστήκαμε. Τι σημαίνει αυτό, ότι επειδή δεν υπάρχει το έγγραφο δεν υπήρχε πρόβλημα? Όχι. Βάσει το που είναι υπηρεσίες, όπως λέτε, να το πείτε, να το δείτε. Γιατί αλλιώς δεν θα ερχόταν η αναμόρφωση Μάιο, θα ερχόταν Φλεβάρι, κανονικά στην ημερομηνία του. Άρα υπήρχε. Και όσον αφορά το άλλο με το γραφείο που ζήτησα, αυτό έγινε μετά το καινούριο έτος. Δεν έγινε πριν. Μετά. Ευχαριστώ. Υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση ή κάποια τοποθέτηση? Ναι, ο κ. Ζαουλάρης. Εγώ θα επανέλθω πρώτον. Είναι πολύ λογικό όταν ακούμε από μια νέα διοίκηση ότι προσπαθεί να κλείσει τον προϋπολογισμό. Η δική μας θέση ήταν και προηγούμενα ότι σας αντιμετωπίζουμε σαν ανθρώπους που γνωρίζατε
τα οικονομικά του Δήμου καλύτερα από οποιαδήποτε υποψηφιότητα υπάρχει εδώ πέρα, από εμάς και κάτω. Εσείς, όπως και ο κύριος Μπινίσκος, διοικούσατε μαζί το Δήμο τα προηγούμενα χρόνια. Ήσασταν στις θέσεις των αντιδημάρχων και όπως πολύ σωστά είπε πριν από λίγο, ενδεχομένως να γνωρίζατε το αν δεν είχατε χαρτιά ή όχι. Προφανώς εμείς δεν είχαμε εικόνα. Όπως και εγώ που ακούω τώρα ότι ο κύριος Μπινίσκος ήθελε γραφείο να λύσει, και εγώ ήμουν αρχηγός αντιπολίτευσης, αλλά το γραφείο που πήρα ήταν στην Ηλιουπόλεως 120 μετά από 2 μήνες. Και δεν πήγα ποτέ βέβαια, γιατί δεν βόλευε, όπως προφανώς σας δώσαν και εσάς αυτό το γραφείο. Όπως λοιπόν λειτουργήσα και εγώ, θα λειτουργήσουν και οι επόμενοι σήμερα στην αντιπολίτευση. Δεν θα έχουμε γραφεία, γιατί ο Δήμος αυτός δεν φροντίζει ποτέ να έχει τέτοιες δυνατότητες. Όμως θέλω να πω το εξής, κύριε Δημάρχη, όπως και την προηγούμενη φορά, έρχεστε και κάνετε μια εισήγηση, στο δεύτερο μέρος πάντα, που έχει μια λογική τοποθέτηση, την οποία εγώ την ασπάζομαι και μπορώ να πω ότι πάντα, όπως είπα και την προηγούμενη φορά που ζητήσατε συγγνώμη με τους πολίτες, έτσι και σήμερα άκουσα μια διαφορετική τοποθέτηση από την εισήγηση που ξεκίνησε να κάνει ο Αντιδήμαρχος σας Οικονομικών, ο οποίος είχε και ανεβάσματα φωνής και σαν αποκάλυπτε πράγματα, στα οποία άκουσα και τη λέξη πολιτική ηθική. Εμείς θα λειτουργήσουμε με τέτοιον τρόπο, ώστε να διαμορφώσουμε μια οικονομική κατάσταση που να έχει πολιτική ηθική. Όταν ακούγονται αυτές οι λέξεις, σημαίνει ότι η προηγούμενη διοίκηση, στην οποία συμμετείχατε, δεν είχε πολιτική ηθική και εσείς τώρα ως καινούργια διοίκηση θα διαμορφώσετε μια καινούργια πολιτική ηθική. Γι' αυτό προβληματιστήκαμε. Την ώρα που γινόντουσαν τοποθετήσεις από τον Αντιδήμαρχο, ένας πολίτης χτύπησε το τηλέφωνο και δεν έχω τον αριθμό του επάνω και μου λέει: κύριε Δαουλάρη, είδατε ότι λείπουν 2 εκατομμύρια ευρώ? Και λέω: δεν έχω καταλάβει κάτι τέτοιο από την εισήγηση. Πόσοι πολίτες φτιάχνουν τέτοια εικόνα? Μήπως γιατί ο τρόπος που εισηγηθήκατε το θέμα άφηνε ερωτηματικά? Μήπως δεν είχατε βάλει μέσα μια έκθεση την οποία να τη διαβάσουμε όλοι, έστω και με ένα σκεπτικό ότι δεν μιλάμε για κακοδιαχείριση, δεν μιλάμε για έλλειμμα, μιλάμε για αποφάσεις οι οποίες δεσμεύουν? Αλλά απ' την άλλη, κύριε Γκάτσαρε, δυστυχώς, έτσι είναι το νομικό θέμα. Μας δίνει σε οποιονδήποτε εκλεγεί να αναλάβουμε από την 1η Ιανουαρίου. Εσείς την προηγούμενη φορά που είχατε πάλι συμμετοχή με τον κύριο Μπενίσκο, αναλάβετε 1η Σεπτεμβρίου, γιατί τότε ξεκίναγε 1η Σεπτεμβρίου. Έτσι γίνεται, δυστυχώς. Όλες οι διοικήσεις δεσμεύονται από τις προηγούμενες. Ο τρόπος που του περιγράφηκε, και γι' αυτό είμαι πάρα πολύ επιμένω σε αυτό το πράγμα, είναι αντιθέσει με τον Δήμαρχο που τοποθετήθηκε τελείως διαφορετικά. Φαίνεται σαν να γινόταν κάτι μεμπτό, σαν κάτι κακό. Και να το λέτε και άνθρωποι που μέχρι την τελευταία μέρα ήσασταν σε αυτή τη διοίκηση και πολλοί από αυτά παίρνατε και τις αμοιβές σας. Αυτό είναι που με προβληματίζει. Και να λέτε ότι θα εφαρμόσετε μια πολιτική ηθική διαφορετική που ήσασταν μέχρι τις 31 Δεκάτου μέλος της διοίκησης. Εσείς δεν ήσασταν στην δημοτική επιχείρηση μέχρι τις 31 Δεκάτου? Εγώ πάντως δεν ήμουνα. Γι' αυτό έρχομαι. Αν ήταν η κυρία Λίκου, η κυρία Χριστινάκη και ο κύριος Θεοδωρόπουλος και οποιοδήποτε άλλος, δεν μπορούσα να το πω αυτό το πράγμα. Προφανώς κάθε διοίκηση δεσμεύει, αλλά έρχεται ο νομοθέτης, ο οποίος λέει θα πρέπει να κλείσει ο προϋπολογισμός, που κανονικά δεν θα πρέπει να κλείνει στη νέα διοίκηση στις 31 Δεκάτου, θα πρέπει να αφήνει τη νέα διοίκηση να κάνει προϋπολογισμό. Αλλά δυστυχώς δεν γίνεται αυτό. Γι' αυτό θα πρέπει να πηγαίνουμε στα όργανά μας και στα πολιτικά μας όργανα και να φωνάζουμε να μην μας κάνουν υπαλλήλους του κράτους. Γιατί δεσμευθήκατε, διότι του έδωσε ο νόμος τη διαδικασία να τον κλείσει. Το αν δεν έπραξε σωστά ή δεν έκανε αυτά που λέει ο Δήμαρχος, δεν σας κάλεσε κτλ., έχετε απόλυτο δίκιο να συμβαίνει εφόσον έχουν συμβεί αυτά τα πράγματα. Αλλά όλα τα υπόλοιπα να λέτε ότι θα φέρετε καινούργια πολιτική ηθική, να το έλεγε αυτό η κυρία Χριστινάκη, η κυρία Λίκου, οποιοδήποτε άλλος, το καταλαβαίνω αυτό. Εσείς θα το πείτε αυτό. Άρα δεν είχατε πολιτική ηθική στην προηγούμενη θητεία σας? Ναι, κύριε Κατσαρέ. Πρόεδρε, θα παρέμβει ο κύριος Δήμαρχος. Λοιπόν, εγώ το είπα γενικά πριν, δεν ήθελα να προσωποποιήσω, αλλά πραγματικά εκπλήσωμαι. Να το πει κάποιος άλλος, κύριε Δαουλάρη, αυτά που λέτε, να πω εντάξει. Βάλατε για δήμαρχος υποψήφιος το 1998. Δεν βγήκατε. Βάλατε το 2002, δεν βγήκατε. Βάλατε το 2006, δεν βγήκατε. Βάλατε για σύμβουλο το 2010, εκλεγήκατε της αντιπολίτευσης. Το 2015 απήχατε από την εκλογική διαδικασία, επανέρθατε το 2019, βάλατε για δήμαρχος, δεν βγήκατε, 4η φορά. Το 2023 βάλατε για δήμαρχος, 5η φορά, δεν βγήκατε. Δεν περιμένω από έναν άνθρωπο που 5 φορές έχει διεκδικήσει το αξίωμα του δημάρχου στην αρχή του Δήμου Δάφνης και μετέπειτα του Δήμου Δάφνης ημιτού, να μην μπορεί να κατανοήσει βασικές έννοιες του θέματος που συζητάμε απόψε. Οι βασικές έννοιες είναι ότι δεν μιλήσαμε για έλλειμμα και μιλήσαμε για αδυναμία ισοσκέλησης
της αναμόρφωσης. Αυτό είναι βασική έννοια. Απορώ δηλαδή τι συζητάμε τόσα χρόνια εδώ μέσα, γιατί αν δεν κατανοούμε ο ένας με τον άλλο τι συζητάμε, δεν έχει νόημα μετά να ψηφίζουμε. Το δεύτερο είναι ότι η πολιτική ηθική είναι αυτή ακριβώς η λεπτή γραμμή που, όπως είπα πολύ γλαφυρά, ότι θα μπορούσαν τα πράγματα να είχαν γίνει αλλιώς. Να έρθει δηλαδή ο απελθόν δήμαρχος, εγώ το λέω από τώρα, κάποια στιγμή, αν αποχωρήσω ή ο λαός το αποφασίσει να αποχωρήσω, θα κάνω αυτό, θα καλέσω τον συνάδελφο που είτε θα είναι ο νικητής και εγώ θα είμαι ηττημένος, ή αν απλά αποχωρώ από το Δήμο για δικούς μου λόγους, θα του πω, συνάδελφε, αυτά είναι τα πράγματα, έχε το νου σου, πρόσεξε ότι θέλεις, είμαι εδώ. Αυτό δεν σημαίνει ότι ακυρώνουμε τον κύριο Μπινίσκο και του βάζουμε ένα χ ότι είναι λάθος σε όλα. Προς Θεού. Και συνεργαστήκαμε και το 19 ήμασταν μαζί του και δεν μετανιώσαμε που κατεβήκαμε το 19 μαζί. Εγώ δεν έχω μετανιώσει. Τον στήριξα το 19 γιατί ήταν η καλύτερη λύση. Το λέω τώρα. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Το ότι χωρίζουν οι δρόμοι κάποια στιγμή δεν σημαίνει ότι βάζεις ένα χ στο παρελθόν και λες ότι ο άνθρωπος αυτός δεν κάνει. Πολλοί συνάδελφοι έχουν αλλάξει ψηφοδέλτια. Τι θα πει, ότι κακός ήταν παλιά με έναν άλλο υποψήφιο και τον βάζουμε, το ρίχνουμε στο ανάθεμα? Διαφορετική προσέγγιση, θα τα έκανα αλλιώς και αυτό ψηφίζει και ο λαός, έτσι. Και όταν λέμε για τα γραφεία, επειδή συγκρίνατε λίγο το δικό μας αίτημα για να πάρουμε γραφείο, ότι μας είπε να πάτε στην Ηλιοβόλου 120, συγκρίνεται ανώμια πράγματα. Εδώ μιλάμε για τον εκλεγμένο δήμαρχο, ο ίδιος, ναι, ο ίδιος είχε... Ναι, για τον κύριο Μπινίσκο, εγώ καταλαβαίνω πολύ καλά. Το θέμα είναι τι καταλαβαίνει η άλλη πλευρά. Λοιπόν, ο κύριος Μπινίσκος έκανε ένα πολύ εύλογο αίτημα. Πολύ εύλογο. Εγώ δεν τον έθιξα, δεν τον έμεμψα για το ότι ήθελε να είναι στο γραφείο αυτό. Στη θέση του μάλλον και εγώ το ίδιο θα ζήταγα. Γιατί το δίπλα γραφείο το έχει ο συνδυασμός της κυρίας Χριστινάκη, που είναι πέμπτη δύναμη και θεώρησε ότι θα ήθελε ένα γραφείο εδώ. Δεν είναι μεμπτό να πει θα ήθελα αυτό το γραφείο. Ήταν ο κύριος Μπινίσκος ο Ραφαήλ σε αυτό το γραφείο, οπότε υπήρχε, πώς να το πω, υπήρχαν τα προσωπικά αντικείμενα ή τέλος πάντων υπήρχε ο χώρος αυτός. Ζήτησε. Εγώ το ανέφερα αυτό επειδή λέω δεν έχεις να μου παραδώσεις κάτι άλλο ή να μου πεις κάτι άλλο και μου λες μόνο για το γραφείο. Το είπα από αυτή την πλευρά. Μακάρι κιόλας να μπορούσα να το δώσω. Επειδή όμως το θίξατε, στην επόμενη συνεδρίαση έτσι κι αλλιώς θα γίνει η διάθεση των χώρων για να έχουν όλοι οι συνδυασμοί. Γιατί εφόσον αυτή τη στιγμή έχουν προκύψει κάποιοι συνδυασμοί που δεν είναι πια στο Δημοτικό Συμβούλιο, όπως είναι ο κύριος Μητροβιέννης με το συνδυασμό του, είναι ο συνδυασμός της κυρίας Λύκου και ο συνδυασμός της κυρίας Λαγδά, προφανώς θα πρέπει να βρεθεί ένας ισότιμος τρόπος στο μέτρο των δυνατοτήτων που έχει ο Δήμος μας, για να μπορέσουν όλοι να έχουν τον χώρο που αρμόζει και να έχουν και μια γραμματιακή υποστήριξη για να δουλεύουν με αξιοπρέπεια. Ευχαριστώ. Ναι, κύριε Κατσαρέ. Κύριε Δαουλάρη, η δημοτική επιχείρηση που ήμουν πρόεδρος μέχρι 31 φαντάζομαι το γνωρίζετε, τα οικονομικά της είναι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση. Δεν έχει καμία σχέση όμως τα οικονομικά του Δήμου με τις δημοτικές επιχείρησεις. Εγώ συνέχισα να είμαι εκεί επειδή το έργο το οποίο είχα ξεκινήσει ήθελα να το ολοκληρώσω και το παραδοτέω στον επόμενο πρόεδρο, μπορεί να σας το αναλύσω και κατηδίαν και στο όλο Δημοτικό Συμβούλιο. Αποχώρησα από την Οικονομική Επιτροπή το 2023 για κάποιο λόγο, επειδή δεν συμφωνούσα πολιτικά με τον κύριο Μπινίσκο. Είναι ξεκάθαρο, δηλαδή δεν έχω να πω κάτι άλλο. Ναι, κύριε Δαουλάρη, παρακαλώ. Κύριε Τσιλίφη, σε ό,τι αφορά το αν ήμουν εγώ υποψήφιος δήμαρχος και 5 και 15 φορές, θέτω την υποψηφιότητά μου στην κρίση των πολιτών και οι πολίτες με φέρουν σε εκείνη τη θέση που με φέρουν. Δεν ήμουνα υποψήφιος δήμαρχος και βρέθηκα 5ος, 6ος, 7ος.
ξέρουν πάρα πολύ καλά. Το πόσες φορές μπορεί να βάζει κάποιος και να τον κρίνει ο κόσμος και να τον φέρνει εκεί που τον φέρνει, το αν πήρατε 90 ψήφους παραπάνω από μένα και γίνετε δήμαρχος γιατί μπήκατε στη διοίκηση, δεν σας κάνει κάτι πολύ σημαντικότερο από εμένα που με εμφανίσατε ότι εκλεγήκατε και δεν βγήκατε. Βγήκα. Έβγαινα επικεφαλής της αντιπολίτευσης, βρισκόμουν εδώ και ήσασταν ένας από τους ανθρώπους που ήρθατε να μου ζητήσετε να συνεργαστώ μαζί σας πολλάκις φορές. Τόσο υποτιμητικό σας φάνηκε που έχω κατέβει αρκετές φορές και δεν βγήκα δήμαρχος. Αν ήθελα να βγω δήμαρχος, θα μπορούσα να κάνω και άλλες πρακτικές, όπως ακολουθήσατε κι εσείς. Να συμμετάσχω με κάποιον άλλον υποψήφιο, να παίρνω τους μισθούς, να είμαι αντιδήμαρχος, να κάθομαι 17 χρόνια, να μαζεύω τα λεφτά και μετά να κάνω και τον υποψήφιο 6 μήνες ή 3 μήνες πριν. Δεν έκανα ποτέ αυτό. Δεν μπορείτε να με μέμφεστε εσείς αυτή τη στιγμή εδώ πόσες φορές θα βάλω. Εκτός αν γράφει κάποιο κώδικας ότι απαγορεύεται να είμαι υποψήφιος και να με βάζουν σε αυτή τη θέση ή να με εκλέγουν στη θέση του Δημοτικού Συμβούλου και του επικεφαλής παράταξης οι δημότες. Γράφει κάτι τέτοιο κώδικας και το περιγράψατε έτσι. Ευχαριστώ. Να πω το εξής. Προς Θεού, εγώ θα είμαι χαρούμενος να σας βλέπω να βάζετε και για τα επόμενα 30 χρόνια, μια και στο 28 συμπληρώνετε τα πρώτα 30 χρόνια υποψηφιότητας και θα χαρώ να είμαστε καλά να βάζετε και για επόμενα 30. Δεν υπάρχει κάποιο όριο, ούτε στις θητείες, απλά εγώ χαίρομαι που έβαλα μία φορά υποψηφιότητα και βγήκα. Εντάξει, δικαιούμαι να χαίρομαι, δηλαδή να μην χαρώ. Ο κύριος Βινίσκος έβαλε μία φορά και βγήκε ο άνθρωπος. Συγχαρητήρια. Εγώ χαίρομαι με ανθρώπους που βάζουν και πετυχαίνουν στους στόχους του. Δεν σημαίνει ότι κάποιος που βάζει πολλάκι σε ένα στόχο και δεν τον πετυχαίνει, ότι το μεμφόμεθα. Σας παρακαλώ τώρα. Λοιπόν, εγώ δεν μέμφομαι. Εγώ αυτό δεν είστε ούτε αποτυχημένος, είπα. Εγώ το ερώτημα που ήταν, και εκεί ανέφερα τις προσπάθειες που κάνετε. Δεν καταλάβατε τι είναι, ότι δεν κατανοείτε μετά από τόσες προσπάθειες που απευθύνεται στο λαό για να σας δώσει το χρήσμα του Δημάρχου να διοικήσετε, ότι δεν κατανοείτε βασικές έννοιες που συζητάμε απόψε. Αυτό ήταν το θέμα μου, ότι τόσες φορές συζητάμε για προϋπολογισμούς, περνάμε αναμορφώσεις και ότι αυτή τη στιγμή μιλήσατε για κακοδιαχείριση, μιλήσατε για ελλείμματα που δεν είπαμε και λέμε τώρα ότι δεν συζητάμε αυτό απόψε. Εδώ συζητάμε ότι οι υπηρεσίες ήρθαν και μας είπανε, κύριε Κατσαρέ, έχουμε αυτά τα νούμερα. Κύριε Δήμαρχε, έχουμε αυτά τα νούμερα. Τι γίνεται, πού πάμε και μας λένε αυτά είναι τα ταμιακά μας, αυτά. Και ήρθαμε εδώ πέρα να σας ανοίξουμε τα χαρτιά μας και να σας πούμε ότι αυτή είναι η κατάσταση. Δεν είπαμε ότι ο άνθρωπος ή η διοίκηση που απήλθε, είτε όλοι, είτε το μέρος που είναι στο τέλος, ότι έκαναν κάτι το οποίο είναι ποινικά κολάσιμο. Αυτό θέλαμε να είμαστε σαφείς. Και εκεί στάθηκα και είπα για τις προσπάθειές σας, ότι δεν συνάδει ο αριθμός των ετών με την τοποθέτηση που κάνατε. Αν δεν υπάρχει κάποια... κύριε Θεοδωρόπουλε. Μας φέρατε σήμερα εδώ. Το ζήτημα δεν είναι αν καταλαβαίνουμε εμείς. Είναι ότι πρέπει να καταλάβει και ο κόσμος που ήρθατε σήμερα να το τεκμηριώσετε, γιατί δεν μπορείτε να εφαρμόσετε αυτά που του λέγατε μάλλον. Γιατί κάπου εκεί καταλήγει το συμπέρασμα, αλλά η βολική είναι και η κοκορομαχία σήμερα. Και τα περίπου είχατε τώρα πόση ώρα, πώς το λένε, αντεγκλήσεις και τα λοιπά, με νούμερα στο περίπου, εκτός από τα 18, 20, 22 νούμερα πρέπει να μας είπατε εισηγητικά, όλα τα άλλα είναι στο περίπου, για να βγει συμπέρασμα. Λοιπόν, όταν θα καταλήξετε στο συμπέρασμα και καταλήξουμε και στην ουσία των ζητημάτων, γιατί οι Δήμοι σήμερα είναι υποχρηματοδοτούμενοι, γιατί η σχολική στέγη έχει ζητήματα, γιατί θα έρθετε πιθανά, γιατί θα μπορούσε να είναι μια καλή δικαιολογία η σημερινή σας εισήγηση να φέρετε αυξήσεις στα ανταποδοτικά. Νομίζουμε ότι προς τα εκεί πάει κουβέντα. Θα δούμε όταν μας στείλετε τουλάχιστον τα σημερινά δεδομένα και μπροστά στην αναμόρφωση και θα τα ξανασυζητήσουμε. Ακριβώς αυτό ήθελα να πω, με προλάβατε, ότι θα σταλεί η εισήγηση προφανώς για όλα τα θέματα. Κύριε Κατσαρέ, παρακαλώ. Πρόβλε, σας το είπα και τηλεφωνικά με καλέσατε.
ότι θα σας παραθέσουμε μια εισήγηση η οποία θα είναι ακριβής. Δεν θεωρώ πως τα νούμερα που είπα είναι στο περίπου. Αν κάτσετε και κάνετε τις πράξεις, θα δείτε ότι είναι ακριβής και συγκεκριμένη. Στην αναμόρφωση θα εξειδικεύσουμε πράγματα τα οποία θα αφορούν τη διοίκηση τη δικιά μας. Δηλαδή θεωρώ πως είναι πάρα πολύ ξεκάθαρο. Δεν υπάρχει κανένα νούμερο στο περίπου, είναι μέσα από έγγραφο των υπηρεσιακών, είναι μέσα από την οικονομική υπηρεσία. Δεν υπάρχει κάτι στο περίπου. Γιατί το να αναφέρουμε ότι τη λέξη περίπου σε Δημοτικό Συμβούλιο δεν ωφελεί πουθενά. Ναι. Όταν διεξάγεται μια συζήτηση μεταξύ της τωρινής και της προηγούμενης διοίκησης, με ό,τι κομμάτια και ό,τι παζλ αυτό μπορεί να συμπληρώσει, δεν είναι και το ζητούμενο σήμερα. Και μπαίνετε στη διαδικασία, εμείς θέλοντας να βγάλουμε συμπέρασμα γιατί συζητάτε, γιατί ήρθαμε εδώ σήμερα, γιατί βγαίνει αυτή η διαφορά στην ισοσκέληση, γιατί βγαίνει, ωραία. Και αρχίζετε και λέτε, αρχίζετε και λέτε νούμερα. Στο περίπου ο κύριος Μπινίσκος, θέλετε να πω ότι και αυτός το περίπου τα έλεγε. Και στην ουσία τελικά δεν βγήκε συμπέρασμα. Δεν βγαίνει συμπέρασμα γιατί ήρθαμε σήμερα εδώ. Γιατί εσείς λέτε ότι δεν υπάρχει πρόβλημα, μετά είπατε ότι υπάρχει πρόβλημα. Ήρθατε, λέτε, να μας παραθέσετε, είπατε πριν και εισηγητικά, όχι εισηγητικά, στην πρώτη σας απάντηση, που δεν απαντήσατε και ξεκάθαρα στο ερώτημα που έβαλα, και λέτε εμείς ήρθαμε να σας πούμε εδώ τι θα κάνουμε. Το μόνο που είπατε είναι ότι η Νιρβός ήταν μια πόλη ψηφιακή και τα λοιπά. Αυτό, μέχρι εκεί. Το πώς θα το λύσετε και για τον πολιτικό, πώς θα είπαμε, την πολιτική ηθική και τα λοιπά. Το πώς θα το λύσετε δεν το είπατε. Μετά, μισό λεπτό, κύριε Κατσαρέ, αναφέρατε ότι ήρθαμε να σας παραθέσουμε αυτό το πρόβλημα. Δικά σας λόγια. Κύριε Πρόεδρε, ήθελα να πω το εξής, ότι δεν είμαστε αυτή τη στιγμή στη χρονική φάση που θα πούμε τις λύσεις που σκεφτόμαστε. Είπαμε για πολλωστή φορά ότι κοινοποιήσαμε το ζήτημα και στη Δημοτική Επιτροπή στους συναδέλφους ήταν και μάλιστα είπα ότι επειδή δεν είναι όλες οι παρατάξεις παρούσες, θα πρέπει να γίνει μια συνεδρία που να κοινοποιηθεί. Γιατί μπορεί κάποιος να πει δεν είχε έρθει εκπρόσωπός μου, δεν ξέρω. Εμείς απόψε ανοίξαμε τα νούμερα. Για να ξέρετε τους αριθμούς θα τα πάρετε όλα εγγράφως. Πιστεύω ότι τη Δευτέρα το πρωί θα πάρετε όλους τους αριθμούς που διάβαζε ο κύριος Κατσαρός, που είναι νούμερα από τις υπηρεσίες, δεν είναι εκτιμήσεις, για να μπορεί ο καθένας να σκεφτεί. Δεν το πάμε κάπου απόψε. Καταλαβαίνω ότι αντιπολιτευτικά σκέφτεστε μα πού το πάνε. Για να λένε όλα αυτά προετοιμάζουν το χαλί για παρακάτω. Εμείς τι ενέργειες κάναμε? Πιέζουμε να μας δώσει πυρκάλ το 1.050, όπως θα κάνει ο καθένας, 1.050.000 ευρώ, με σκοπό να αποκτήσουμε δυνατότητες και χρησιμοποιούμε όλα τα νόμιμα εργαλεία που χρειάζεται για να μπορέσει ο Δήμος να προχωρήσει. Δεν υπάρχει κακός λύκος απόψε στο παραμύθι. Όταν θα έχουμε τα σχέδια, θα σας τα ανοίξουμε και θα σας πούμε ότι η πρόταση που κάνουμε είναι αυτή. Εσείς όμως θα έχετε το χρόνο, εφόσον θα έχετε τα νούμερα τη Δευτέρα, να έχετε προτάσεις και δικές σας. Μπορεί να πείτε ότι ξέρετε αυτό που κόβετε, νομίζουμε ότι δεν θα έπρεπε να κοπεί, νομίζουμε ότι θα έπρεπε να γίνει το άλλο, οπότε νομίζω ότι θα υπάρχει ένα αγώνιμο έδαφος να μπορέσουμε να καταλήξουμε κάπου. Ευχαριστώ. Κύριε Θεοδωρόπουλε, πρόβλημα υπάρχει. Αν δεν το κατανοήσατε, περιληπτικά να σου ξανααναλύσω. Υπάρχει αδυναμία ισοσκελισμού του προπολογισμού. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ο Δήμος θα έπρεπε να είχε περάσει, να έχει ψηφίσει την πρώτη υποχρεωτική αναμόρφωση για να αρχίσει επιτέλους η συγκεκριμένη διοίκηση να εφαρμόζει το σκεπτικό της και το όραμά της. Αυτή τη στιγμή, επειδή υπάρχει αυτή η αδυναμία ισοσκελισμού, δεν μπορούμε πράγματα, να το πω πάρα πολύ απλά, πράγματα τα οποία είχαμε στο μυαλό μας, δεν μπορούμε να τα κάνουμε αυτή τη στιγμή. Είναι ένα πρόβλημα, σας το κοινοποιούμε και στο επόμενο διάστημα θα ενημερωθείτε και για τις λύσεις. Δηλαδή, δεν θεωρώ, μάλλον δεν το κατάλαβα σωστά ότι ήρθαμε εδώ και δεν βγάλαμε συμπέρασμα. Εγώ θεωρώ, αν ήμουν στη θέση, ότι θα είχα βγάλει πάρα πολλά συμπεράσματα. Θεωρώ πως ήταν πλήρης η ενημέρωσή μου. Ευχαριστώ. Βλέπω ερωτήσεις πολλές. Κύριος Μπινίσκος ζητήσει το λόγο πριν. Με συγχωρείτε. Δεν έχω ερώτηση. Απλά επειδή άκουσα τον κ. Θεοδωρόπουλο ότι
ότι ήμουν στο περίπου. Αυτά που είπα, κύριε Θεοδωρόπουλε, δεν ήταν στο περίπου, ήταν ακριβώς, ήταν σύμφωνα με τους ταμιακούς απολογισμούς και τον προπολογισμό που πήρα από τις υπηρεσίες που μου τα στείλανε, τα ζήτησα και μου τα στείλανε, άρα τα νούμερα που είπα ήταν ακριβείς. Και από εκεί και πέρα θεωρώ ότι με λίγη προσπάθεια, ναι, ο προϋπολογισμός κλείνει. Θεωρούμε ότι κλείνει. Η αναμόρφωση, συγγνώμη, όχι προϋπολογισμός. Η πρώτη προχωρητική αναμόρφωση κλείνει. Εμείς έτσι θεωρούμε. Κύριε Σαδουλάκης. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω γιατί η εισήγηση της υπηρεσίας λέει για το χρέος, όχι για το χρέος, για τη διαφορά ισοσκέλησης 2.200 και εξηγεί το λόγο προφανώς μέσω ενός σχέδιου αναμόρφωσης. Προσωρινό, που εκεί φαίνονται, φαντάζομαι, τα λάθη. Οι αποκλήσεις. Όχι λάθη, αποκλήσεις. Εκεί φαίνονται. Γιατί δεν μας το δίνετε να το δούμε, δηλαδή. Είναι ένα προσωρινό σχέδιο, όχι το δικό σας. Κάποιες προτάσεις. Τη Δευτέρα θα το δούμε και αυτό. Υπήρχε, γιατί δεν μας το δώσατε. Συγγνώμη. Γιατί θεωρείτε και ακούστε ότι εσείς δεν καταλαβαίνετε. Τα έγγραφα της υπηρεσίας βάσει των οποίων βγήκαν αυτά τα συμπεράσματα. Αναφέρεται το έγγραφο αυτό μέσα στο... Παρακαλώ. Θεωρώ ότι έπρεπε να μας δωθεί. Δεν χρειάζεται καν να το ζητήσουμε. Κύριε Κατσαρέ. Και ότι δεν γνωρίζουμε. Ακούστηκε ότι εμείς δεν μπορούμε να δεν γνωρίζουμε. Δεν θέλουμε μόνο τα συγκεντρωτικά. Θέλουμε να δούμε πώς βγαίνουν αυτά. Να καταλάβουμε. Δεν τα αμφισβητούμε. Να καταλάβουμε και τότε θα μπορούμε να κάνουμε και εμείς προτάσεις. Το να ακούμε τα τελικά ποσά, δεν μπορούμε να μιλήσουμε. Σας είπα ένα κονδύλι μόνο, το οποίο είναι 2 εκατομμύρια ευρώ. Στάθηκα εκεί γιατί ουσιαστικά αυτό έχει δημιουργήσει το πρόβλημα. Ήταν ξεκάθαρο. Η υπηρεσία αυτή τη στιγμή, σε συνεργασία με την υπηρεσία, επεξεργαζόμαστε την αναμόρφωση και όταν ολοκληρωθεί θα σας πούμε, παιδιά, είχαμε 2 εκατομμύρια και τα κλείσαμε και τα ισοσκελίσαμε με αυτόν τον τρόπο. Τώρα να έφερνα ένα σχέδιο αναμόρφωσης, το οποίο ένα κονδύλι μόνο σας το ανέλησα πάρα πολλές φορές, θεωρώ πως δεν έχει ουσία. Είναι η διαφορά του ταμείου που προβλέφθηκε με αυτό το ταμείο. Καταλαβαίνουμε κάποια πράγματα. Έχει ουσία. Είναι ξεκάθαρο. Έχει δηλαδή ουσία. δεν είπαμε κάτι... ότι είναι το σχέδιο του προϋπολογισμού σας. Όχι, είναι ξεκάθαρο. Έχει ουσία να καταλάβουμε κάποια πράγματα. Είναι ξεκάθαρο αυτό που είπα. Δηλαδή θεωρώ πως αν σας έφερνα νούμερα αυτή τη στιγμή θα συζητάγαμε για κωδικούς και θα υπήρξε μια κουβέντα που δεν θα οδηγούσε τότε πουθενά, κύριε Θεοδωρόπουλε. Αυτή τη στιγμή ήμουν ξεκάθαρος και στο έγγραφο της υπηρεσίας. Δηλαδή, ο κύριος Ανδρουλάκη. Απορώ. Συγγνώμη, κύριε Ανδρουλάκη, να διευκρινίσω το εξής. Η πρόσβαση στις πληροφορίες, όπως ξέρετε, εμείς δεν έχουμε ποτέ αρνηθεί. Απλά θα σας σταλεί η εισήγηση και ό,τι χρειάζεται διευκρινιστικό. Έτσι, έχετε πρόσβαση στις υπηρεσίες, ό,τι ζητήσετε και αν έχετε οποιοδήποτε πρόβλημα θα με πάρετε εμένα. Ωραία, ας μας σταλεί τουλάχιστον αυτό. Κυρία Κυπουρού. Η πόρτα στο δεύτερο δεν πρόκειται να αλλάχθει, γιατί τα ξοδέψαμε. Δεν φτάνει για πόρτα. Τώρα, επί της ουσίας, όταν συζητούσαμε τον προϋπολογισμό, ήταν γύρω στα 32 εκατομμύρια, 30 και φεύγα, δεν θυμάμαι ακριβώς το νούμερο. Ναι, 41. Και λέγαμε ότι δεν ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα. Γιατί? Γιατί τα τεχνικά έργα που εμφανίζονται πάνω από 18, δεν θυμάμαι κιόλας, γιατί πέρασε και καιρός και τα νούμερα ήταν στον αέρα, απορροφούνται μόνο κατά 10-15%. Χρόνο, αυτή είναι η πραγματικότητα. Λέγαμε ότι τα ληξιπρόθεσμα ξεπερνούν τα 5 εκατομμύρια. Αυτή ήταν η πραγματικότητα. Άρα περιμένετε να πάρετε τώρα 1,5-2 τα άλλα διαγραφή. Τα άλλα για διαγραφή, τώρα μην με βάζετε 150, μην τα κάνουμε λογιστικά, τάξη μεγέθους. Λέγαμε ότι η ΤΑΠ δεν καλύπτει τη μισθοδοσία. Το λέγαμε. Δεν μας φέρνετε κάτι καινούριο. Δηλαδή, πραγματικά πέφτουμε από τα σύννεφα, γιατί όλοι σας, όλα αυτά τα χρόνια, ψηφίζετε όλους αυτούς τους προϋπολογισμούς, σε όλες τις οικονομικές επιτροπές, όλες τις αναμορφώσεις, χωρίς καμία παρατήρηση. Χωρίς καμιά ουδημιά παρατήρηση. Και το θέμα είναι πραγματικά πολιτικό, γιατί καμία ΤΑΠ δεν καλύπτει τη μισθοδοσία. Από το 2011 έχουμε να δούμε αυξήσεις από την ΤΑΠ. Δεν διεκδικείται, ούτε θα διεκδικήσει με την καινούργια διοίκηση, δεν βλέπουμε να διεκδικείται. Άρα η δική μας ένσταση είναι εκεί, ακριβώς. Ότι αυτά τα λεφτά που έχετε να διαχειριστείτε, σωστά τα λέτε, δεν φτάνουν στους Δήμους. Θα προσπαθήσετε να λύσετε λογιστικά το θέμα κάποιο από αυτά, να εμφανίσετε ταμιακά εντάξει ή όχι, την ουσία δεν θα την αγγίξετε. Ως προς τα νούμερα, φέρτε τα μας να κάνουμε μια ολοκληρωμένη τοποθέτηση. Ναι, κύριε Κατσαρέ. Αυτό κάνουμε. Την ουσία βλέπουμε. Δεν βλέπουμε νούμερα.
Και θα το δείτε στο μέλλον. Ήμουνα ξεκάθαρο σε όλη την εισήγησή μου, ειλικρινά. Και αυτά που με ρωτάτε τα έχω απαντήσει ήδη. Την ουσία όμως πραγματικά την κοιτάζουμε στα μάτια, πιστέψτε μας. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ, Πρόεδρε. Μια τελευταία τοποθέτηση θα κάνω. Θα τελειώσω όπως άρχισα, ότι μας ήρθε σήμερα ως εισήγηση αυτό που είπε ο κ. Ανδρουλάκης, ένα χαρτί από την υπηρεσία, τη Διευθύντρια, για απόκληση 2,2. Μόνο αυτό. Το πώς προκύπτει όμως το 2,2 δεν μας ήρθε ποτέ. Ούτε μας είπατε νούμερα, τα οποία όμως, άμα δεν τα δούμε κωδικό να δούμε πώς προκύπτουν αυτά τα νούμερα, γιατί μια αναμόρφωση μέσα βγάζεις. Τι μπήκε, τι βγήκε, τι αναμορφώσεις γίνανε, τι προσταφερές γίνανε, δεν τις είδαμε. Αυτό λέει ο κ. Ανδρουλάκης, ότι ίσως η συζήτηση σήμερα θα ήταν ακόμα πιο καλή, αν το προσχέδιο με το νούμερο αυτό, γιατί εγώ είμαι σίγουρος ότι αυτό το προσχέδιο έχει αλλάξει σήμερα. Γιατί όπως είπες, κάθε μέρα έχει άλλα νούμερα. Και συμφωνώ απόλυτα μαζί. Είπαμε, ο προϋπολογισμός είναι δυναμικός. Άρα, καλό θα ήταν να υπήρχε μια βάση συζήτηση σήμερα για αυτό το 2,2, το οποίο αν είχε έρθει αυτή η προσωρινή αναμόρφωση να συζητάγαμε και διαφορετικά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Νομίζω ότι θέλετε να απαντήσετε. Μια τελευταία τοποθέτηση και είναι, μια τελευταία και κλείνω. Απλά αναφέρθηκα σε ένα συγκεκριμένο κονδύλι στη διαφορά του ταμείου που προβλέφθηκε με αυτό που ήταν πραγματικά 31 Δεκάτου. Η εισήγησή μου, κύριε Μπινίσκο, ήταν ξεκάθαρη. Αυτό ήθελα να πω. Και στην αναμόρφωση θα εξειδικεύσουμε όλους τους κωδικούς. Ευχαριστώ. Θοδωρή, σε εκτιμάω, αλλά δεν ήταν σαφής. Δεν είναι ένα κονδύλι. Το νούμερο που είπες είναι πολλά κονδύλια. Αυτό δεν κατάλαβες. Θα τα πούμε. Αλλά αν ερχόταν η προσωρινή, θα λυόντουσαν πολλές απορίες. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Κύριε Χριστινάκη, θέλει να μιλήσει. Ναι. Κύριε Χριστινάκη, ναι. Στο 90, ναι. Λοιπόν. Στα χασομέρια. Ναι, ίσως φταίει που είναι η δεύτερη φορά που έχω εκλεγεί και δεν έχω τόση εμπειρία εγώ. Ναι. Λοιπόν, ναι, αυτό που εγώ καταλαβαίνω συνοψίζοντας είναι ότι μας καλέσατε σε μια μονοθεματική συνεδρίαση. Είπαμε από την αρχή ότι δεν θα κάνουμε ερωτήσεις γιατί το θέμα είναι πολύ σοβαρό. Εδώ καταλήξαμε στο ότι είναι ένα θέμα ισοσκελισμού, προϋπολογισμού που θα το δούμε και απλώς θέλαμε να σας ενημερώσουμε. Ακούστηκαν ένα σωρό νούμερα τα οποία πραγματικά δημιουργούν εντυπώσεις, αλλά όχι, δεν θέλαμε να δημιουργήσουμε εντυπώσεις. Χαρτί δεν ήρθε στα χέρια μας, την εισήγηση την είχατε, αλλά δεν μας είχε έρθει χαρτί να έχουμε τα νούμερα, να μπορούμε να παρακολουθήσουμε καλύτερα τη συζήτηση. Και τελικά το διατάφτα δεν έχω καταλάβει ποιο ακριβώς είναι. Αυτό που εμένα μου μένει ως απορία είναι ότι στις 3 Τετάρτου 2024, 4 μήνες δηλαδή μετά την ανάληψη των καθηκόντων σας, 3 και 3 μέρες, διαπιστώσατε ότι υπάρχει κάποια αναντιστοιχία στο Ταμείο. Αυτό καταλαβαίνω εγώ. Από 31 Δεκάτου στις 3 Τετάρτου. Ευχαριστώ. Κύριε Αξινάκη, ήμουν ξεκάθαρος, η διαδικασία είναι δυναμική, δεν μπήκαμε την πρώτη μέρα να φορήσουμε τα πάντα, είμαστε εδώ για να αποτυπώσουμε το έργο μας. Ήμασταν ξεκάθαροι. Πρόβλημα υπάρχει και θα το λύσουμε. Ευχαριστώ. Καλό βράδυ σε όλους. Ευχαριστώ πολύ.